Έντιμε κυρία Υπουργέ, έντιμες κυρίες και έντιμοι κύριοι δικαστές, έντιμη κυρία Πρόεδρε και μέλη της Επιτροπής Προστασίας του Ανταγωνισμού, έντιμη κυρία Έφορε Ελέγχου Κρατικών Ενισχύσεων, αξιότιμοι εκπρόσωποι των θεσμών, των πανεπιστημίων και της αγοράς, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στο Cyprus Forum on Competition Policy 2025, το εναρκτήριο συνέδριο ενός νέου θεσμού που φιλοδοξεί να καθιερωθεί ως το βασικό σημείο αναφοράς για τον διάλογο, τον αναστοχασμό και τη διαμόρφωση στρατηγικής γύρω από την πολιτική ανταγωνισμού και τη ρύθμιση των αγορών στην Κύπρο. Το Cyprus Forum on Competition Policy ιδρύθηκε με πρωτοβουλία του Δόκτωρα Παναγιώτη Αγγισιλάου, ο οποίος είχε το όραμα να δημιουργήσει στην Κύπρο μια διεπιστημονική πλατφόρμα διαλόγου που να φέρνει κοντά νομικούς, οικονομολόγους, ρυθμιστικές αρχές και επαγγελματίες της αγοράς. Αποστολή του CFCP είναι να προωθήσει μια πιο ενημερωμένη, τεκμηριωμένη και σύγχρονη πολιτική ανταγωνισμού και ρύθμισης αγορών. Το CFCP σκοπεύει να αναπτύξει ένα ευρύ φάσμα δράσεων όπως τη διοργάνωση συνεδρίων και θεματικών συζητήσεων, την πρόθεση επιστημονικής έρευνας και τη δημοσίευση μελετών και αναλύσεων, τη συνεργασία με ακαδημαϊκά ιδρύματα, ρυθμιστικές αρχές και επαγγελματικούς φορείς, καθώς και την εκπαίδευση και ενεργό συμμετοχή της νέας γενιάς στα ζητήματα πολιτικής ανταγωνισμού. Σε αυτό το πλαίσιο εντάσσεται και το πρώτο συνέδριο του CFCP, το οποίο συγκεντρώνει διακεκριμένους επιστήμονες, επαγγελματίες και θεσμικούς εκπροσώπους για να συζητήσουν ορισμένα από τα πιο κρίσιμα και σύγχρονα ζητήματα του δικαίου του ανταγωνισμού. Το αναλυτικό πρόγραμμα του συνεδρίου, καθώς και πληροφορίες για τους ομιλητές, βρίσκονται στο ενημερωτικό έντυπο που θα βρείτε μέσα στο φάκελο του συνεδρίου στα τραπέζια σας. Το ίδιο υλικό διατίθεται και σε ηλεκτρονική μορφή μέσω της ιστοσελίδας του συνεδρίου ή σκανάροντας το QR code στα μικρά επιτραπέζια τρίγωνα που υπάρχουν στα τραπέζια σας. Περισσότερες πληροφορίες για τις δράσεις, τις δημοσιεύσεις και το υλικό του CFCP θα βρείτε στην ιστοσελίδα μας καθώς και στα προφίλ μας στο LinkedIn και Instagram. Το CFCP 2025 τελεί υπό την αιγίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου και πραγματοποιείται με τη στήριξη του Κυπριακού Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου, της Ομοσπονδίας Εργοδοτών και Βιομηχάνων, του Συνδέσμου Εταιριών Παροχής Διοικητικών Υπηρεσιών Κύπρου, του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου, του Πανεπιστημίου Λεμεσού και του Συνδέσμου Καταναλωτών Κύπρου. Σε όλους αυτούς τους φορείς εκφράζουμε θερμές ευχαριστίες για τη στήριξη και την εμπιστοσύνη τους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ απευθύνεται επίσης στους χορηγούς και σε όλους τους ομιλητές και συντονιστές που αποδέχθηκαν την πρόσκλησή μας και τιμούν τη διοργάνωση με τη στήριξη και τη συμμετοχή τους. Ευχαριστίες επίσης στην εταιρεία Μπούσας για την άψογη διοργάνωση και προώθηση του συνεδρίου, καθώς και στο Hilton Νικοσία για την όμορφη φιλοξενία. Τέλος, θερμές ευχαριστίες προς την εταιρεία We Design και ειδικότερα προς την κυρία Ξένια Πέτσα για τη δημιουργική της συμβολή στον σχεδιασμό των γραφικών και του λογοτύπου του συνεδρίου, τα οποία προσδίδουν ταυτότητα και αισθητική συνοχή στο εγχείρημα. Κυρίες και κύριοι, εύχομαι οι σημερινές εργασίες να αποτελέσουν πηγή σκέψης, διαλόγου και συνεργασίας και να μας εμπνεύσουν να συνεχίσουμε μαζί αυτό το νέο ξεκίνημα. Σας ευχαριστώ. Πριν δώσω το λόγο για τους χαιρετισμούς, θα ήθελα να αναφέρω ορισμένα διαδικαστικά ζητήματα. Όπως έχω πει, όλο το πληροφοριακό και βιογραφικό υλικό των ομιλητών και των συντονιστών είναι διαθέσιμο στο ενημερωτικό έντυπο του συνεδρίου και στην ιστοσελίδα του CFCP. Το συνέδριο έχει πιστοποιήσει 5,5 μονάδων συνεχιζόμενης επαγγελματικής εκπαίδευσης από τον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο. Για την εξασφάλιση των μονάδων απαιτείται παρουσία σε όλες τις ενότητες του προγράμματος. Επομένως, παρακαλώ τους συμμετέχοντες να μεριμνήσουν για την παρουσία τους καθ' όλη τη διάρκεια του συνεδρίου. Θα υπάρξουν 2 διαλύματα καφέ και ένα ελαφρύ γεύμα το μεσημέρι. Και τέλος, μετά τη λήξη του συνεδρίου, θα σας σταλεί μέσω ηλεκτρονικού μηνύματος μία φόρμα για σκοπούς αξιολόγησης. Στο σημείο αυτό, με μεγάλη χαρά, θα καλέσω στο βήμα τον έντιμο Υπουργό Ενέργειας, Εμπορίας και Βιομηχανίας, τον κύριο Γιώργο Παπαναστασίου, για να απευθύνει τον πρώτο χαιρετισμό της ημέρας. Καλημέρα σε όλους. Κυρία Πρόεδρε της Επιτροπής Προστασίας Ανταγωνισμού, φίλη Εύα, κυρία Έφορε Ελέγχου Κρατικών Ενισχύσεων, φίλη Στέλλα, κυρία Αντιπρόεδρε του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, κύριε Γενική Εισαγγελέα του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κύριε Διευθυντή της Trojan Economics, φίλε Παναγιώτη
Παναγιώτη, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που παρευρίσκομαι σήμερα στο εναρκτήριο συνέδριο του Cyprus Forum on Competition Policy, το οποίο διοργανώνεται από την εταιρεία Trojan Economics, με στόχο την εμβάθυνση της γνώσης και την ανταλλαγή απόψεων γύρω από κρίσιμα ζητήματα του δικαίου του ανταγωνισμού. Η διασφάλιση και προώθηση του υγιούς ανταγωνισμού αποτελεί εγγύηση για την εύρυθμη λειτουργία των αγορών, αλλά και προϋπόθεση για την προσέλκυση επενδύσεων. Ο υγιής ανταγωνισμός είναι βασικό θεμέλιο κάθε σύγχρονης και ανθεκτικής οικονομίας. Δημιουργεί κίνητρα για καινοτομία, βελτιώνει την ποιότητα και την επιλογή προϊόντων και υπηρεσιών και οδηγεί σε καλύτερες τιμές για τους καταναλωτές. Είναι συνεπώς άρρηκτα συνδεδεμένος με την ανάπτυξη, την παραγωγικότητα και την κοινωνική ευημερία. Σε αυτό το πλαίσιο, η συνεργασία μας με την Επιτροπή Προστασίας Ανταγωνισμού είναι διαχρονική και στενή, με κοινό στόχο την προώθηση και ενίσχυση του ανταγωνισμού στην κυπριακή αγορά. Στη βάση ΔΕ και της Κοινοτικής Οδηγίας 1 του 2019 έχουμε εκχωρήσει στην Επιτροπή Προστασίας Ανταγωνισμού πρόσθετες αρμοδιότητες, διασφαλίζοντας τα αναγκαία εχέγγυα ανεξαρτησίας και τους πόρους που απαιτούνται για την αποτελεσματική εφαρμογή των άρθρων 101 και 102 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κυρίες και κύριοι, το Υπουργείο Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία ενός δίκαιου, διαφανούς και ανεκτού πλαισίου αγοράς, μέσα από πολιτικές και πρωτοβουλίες που στηρίζουν τον ανταγωνισμό και τη διαφάνεια σε πολλαπλά επίπεδα. Μεταξύ αυτών, η απελευθέρωση της αγοράς ενέργειας και η εισαγωγή κώδικα δεοντολογίας για τις προσφορές επιχειρήσεων του λιανικού εμπορίου. Παράλληλα, εν ώψη της επικείμενης ανάληψης της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το πρώτο εξάμηνο του 2026, το Υπουργείο προχωρούμε σταθερά με την ετοιμασία του προγράμματος εργασιών της Ομάδας Εργασίας Ανταγωνισμού, πάντοτε σε συνάρτηση με τις προτεραιότητες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπως καθορίζονται στη στρατηγική της ενιαίας αγοράς 2025-2030. Στόχος μας είναι η διαμόρφωση ενός ισορροπημένου και αποτελεσματικού πλαισίου ανταγωνισμού και κρατικών ενισχύσεων, το οποίο θα προστατεύει την ακεραιότητα της αγοράς, θα απλουστεύει τις διαδικασίες και θα εξασφαλίζει ίσους όρους για όλους. Ταυτόχρονα, το πλαίσιο αυτό θα ενδυναμώνει την βιομηχανική ισχύ και την ψηφιακή μετάβαση μέσω επενδύσεων στην έρευνα, την καινοτομία και τις νέες τεχνολογίες. Προς αυτή την κατεύθυνση, κεντρικές μας επιδιώξεις αποτελούν, μεταξύ άλλων, ο εξυγχρονισμός του νομοθετικού πλαισίου για τις αντιμονοπωλιακές πρακτικές και τις συγκεντρώσεις επιχειρήσεων, η αναθεώρηση των κανονισμών για τις ψηφιακές αγορές και τις ξένες επιδοτήσεις που δύναται να στρεβλώσουν τον ανταγωνισμό, καθώς και η νομοθετική αντιμετώπιση των αδικαιολόγητων εδαφικών περιορισμών εφοδιασμού. Βασική προτεραιότητα της Ομάδας Εργασίας Ανταγωνισμού είναι επίσης η αναθεώρηση του πλαισίου κρατικών ενισχύσεων και του κανονισμού γενικής απαλλαγής κατά κατηγορία. Φίλες και φίλοι, το δίκαιο του ανταγωνισμού αποτελεί θεμέλιο μιας δίκαιης κοινωνίας, όπου η επιχειρηματικότητα αναπτύσσεται με κανόνες, η αγορά λειτουργεί προς όφελος όλων και οι επενδύσεις ανθίζουν σε περιβάλλον σταθερότητας. Συνεπώς, η προστασία του ανταγωνισμού δεν μπορεί να εκλαμβάνεται ως μια απλή τεχνική ρύθμιση της αγοράς, καθώς αποτελεί πρωτίστως υπόθεση δημοκρατίας και κοινωνικής δικαιοσύνης, δεδομένου ότι η εδραίωση του κράτους δικαίου και η προστασία του ελεύθερου ανταγωνισμού είναι στοιχεία αλληλένδετα.
Κλείνοντας, θα ήθελα να συγχαρώ τον αγαπητό Παναγιώτη, ιδρυτή του Cyprus Forum on Competition Policy και διευθυντή της Trojan Economics, για την πρωτοβουλία και να ευχηθώ κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Είμαι βέβαιος ότι η σημερινή διοργάνωση θα αποτελέσει την απαρχή μιας ουσιαστικής και επικοδομητικής ανταλλαγής εμπειριών και γνώσεων σε όλα τα επίπεδα, συμβάλλοντας στις κοινές μας προσπάθειες να καταστήσουμε την αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης την καλύτερη επιλογή για επιχειρήσεις και καταναλωτές. Θα ήθελα εδώ να σας ευχαριστήσω και να ευχηθώ στη καλή επιτυχία σε όλους τους συνέδρους. Ο Παναγιώτης θα γίνει μετά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι. Καλές επιτυχίες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Παπαναστασίου για τα λόγια και τη στήριξή του, καθώς και για το σταθερό ενδιαφέρον του Υπουργείου για την ενίσχυση του θεσμικού πλαισίου του ανταγωνισμού και τη βιώσιμη ανάπτυξη της κυπριακής οικονομίας. Στη συνέχεια θα προσκαλέσω την έντιμη πρόεδρο της Επιτροπής Προστασίας του Ανταγωνισμού, κυρία Εύα Παντζαρή, να απευθύνει τον δικό της χαιρετισμό. Καλημέρα σας. Αξιότιμοι κύριε Υπουργέ, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Είναι με ιδιαίτερη χαρά και τιμή που χαιρετίζω τη διοργάνωση του πρώτου Cyprus Forum on Competition Policy. Μια υψηλού επίπεδου πρωτοβουλία που φιλοδοξεί να αποτελέσει μόνιμο φόρουμ διαλόγου, συνεργασίας και στοχασμού γύρω από την πολιτική ανταγωνισμού στην Κύπρο. Είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικό να βλέπουμε σήμερα να συγκεντρώνονται στον ίδιο χώρο νομικοί, οικονομολόγοι, ακαδημαϊκοί, δικαστές, στελέχοι επιχειρήσεων, εκπρόσωποι ρυθμιστικών αρχών και της δημόσιας διοίκησης. Αυτό από μόνο του δείχνει ότι ο ανταγωνισμός δεν είναι υπόθεση μιας μόνο υπηρεσίας ή ενός νομικού πλαισίου. Είναι κοινό σημείο συνάντησης όλων όσοι πιστεύουν σε μια οικονομία δικαίου, διαφάνειας και ίσων ευκαιριών. Ο ανταγωνισμός αποτελεί κινητήρια δύναμη προόδου. Είναι αυτός που ενθαρρύνει την καινοτομία, οδηγεί στη βελτίωση της ποιότητας, στη μείωση των τιμών και τελικά στην προστασία των καταναλωτών. Πάνω απ' όλα, όμως, είναι μια κουλτούρα νομιμότητας και εμπιστοσύνης που επιτρέπει στην οικονομία να λειτουργεί δίκαια και αποτελεσματικά. Το δίκαιο του ανταγωνισμού ως ζωντανός οργανισμός εξελίσσεται συνεχώς. Οι νέες τεχνολογίες, η ψηφιακή οικονομία, η τεχνητή νοημοσύνη μας καλούν να προσαρμόζουμε τις αρχές και τα εργαλεία μας. Αυτή η ισορροπία μεταξύ καινοτομίας και δικαιοσύνης είναι και μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις της εποχής μας. Το φετινό συνέδριο περιλαμβάνει 4 τομείς ιδιαίτερου ενδιαφέροντος. Πρώτον, την εφαρμογή του δικαίου του ανταγωνισμού στον αθλητισμό, ένα χώρο όπου η αγορά συναντά την κοινωνία και η επιτυχία συναντά τη δικαιοσύνη. Δεύτερον, την ποινικοποίηση των παραβάσεων του δικαίου ανταγωνισμού. Πρόκειται για ένα ευαίσθητο θέμα που εγείρει σημαντικά θέματα θεσμικής και πολιτικής επιλογής. Η συζήτηση γύρω από το πώς πρέπει να αποδίδεται ευθύνη σε περιπτώσεις παραβάσεων είναι κρίσιμη, καθώς συνδέεται με τον σεβασμό στο κράτος δικαίου, την αποτελεσματικότητα της εφαρμογής και την εμπέδωση κουλτούρας συμμόρφωσης στην αγορά. Τρίτον, τις κρατικές ενισχύσεις, οι οποίες αποτελούν πάντα μια λεπτή ισορροπία μεταξύ δημοσίου συμφέροντος και προστασίας του ανταγωνισμού. Εδώ απαιτείται μεταξύ άλλων διαφάνεια και σαφή κριτήρια, ώστε να αποφεύγονται στρεβλώσεις στην αγορά. Και τέταρτον, την ψηφιακή μετάβαση και την τεχνητή νοημοσύνη, που επαναπροσδιορίζουν τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι επιχειρήσεις, οι καταναλωτές και σε έναν βαθμό και οι ίδιες οι αρχές ανταγωνισμού. Η τεχνητή νοημοσύνη δημιουργεί ευκαιρίες, αλλά ερωτήματα με σημαντικότερο ίσως το πώς διασφαλίζεται ο υγιής ανταγωνισμός σε αγορές που αναπτύσσονται ταχύτερα από την νομοθεσία. Στην Επιτροπή Προστασίας του Ανταγωνισμού επιδιώκουμε να ανταποκριθούμε στις προκλήσεις αυτές με τεκμηρίωση, θεσμική ανεξαρτησία και αποτελεσματικότητα. Επενδύουμε στην εκπαίδευση των λειτουργών μας, στη ψηφιοποίηση των διαδικασιών και στη διαφάνεια. Παράλληλα, προσπαθούμε να ενημερώνουμε το κοινό και συγκεκριμένα τις επιχειρήσεις, ώστε να γνωρίζουν τους κανόνες πριν παραβιαστούν, να αντιλαμβάνονται τις συνέπειες των πρακτικών τους και να συμμορφώνονται οικειοθελώς. Ταυτόχρονα, ενισχύουμε τη συνεργασία με όργανα όπως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ιδίως το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Ανταγωνισμού, ώστε να διασφαλίζεται η συνεκτικότητα και η αξιοπιστία των αποφάσεών μας. Η πολιτική ανταγωνισμού δεν είναι τεχνική διαδικασία, αλλά ένα κοινό όραμα για δίκαιες, ανοιχτές και βιώσιμες αγορές.
Αυτό το όραμα δεν μπορεί να υλοποιηθεί χωρίς την εμπιστοσύνη των πολιτών, χωρίς τη συμμετοχή των επαγγελματικών συνδέσμων, των πανεπιστημίων και των ίδιων των επιχειρήσεων. Το Cyprus Forum on Competition Policy έρχεται να καλύψει αυτό ακριβώς το κενό, να ενώσει όλους τους κρίκους της αλυσίδας, να δημιουργήσει μια πλατφόρμα συνάντησης, διαλόγου και προβληματισμού. Είναι εξαιρετικά σημαντικό ότι το συνέδριο αυτό τελεί υπό την αιγίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου και υποστηρίζεται από το ΚΕΒΕ, την ΟΕΒ, το ΣΥΦΑ, το University of Limassol, το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου και τον Κυπριακό Σύνδεσμο Καταναλωτών. Κυρίες και κύριοι, σε μια εποχή προκλήσεων, η πολιτική ανταγωνισμού πρέπει να είναι υπόσχεση προς την κοινωνία ότι οι αγορές μπορούν να λειτουργούν δίκαια και προς όφελος του δημοσίου συμφέροντος. Θέλω λοιπόν να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στους διοργανωτές του Cyprus Forum on Competition Policy, στους ομιλητές, στους υποστηριστές και σε όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ, συμβάλλοντας με τη γνώση και την παρουσία σας σε ένα σημαντικό διάλογο για την πολιτική του ανταγωνισμού στην Κύπρο. Εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Παντζαρή για το χαιρετισμό, καθώς και την Επιτροπή Προστασίας του Ανταγωνισμού ευρύτερα, για τη διαχρονική της συνεισφορά στην εφαρμογή του δικαίου του ανταγωνισμού. Θα ακολουθήσει ο χαιρετισμός του Αντιπροέδρου του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, κ. Νικόλα Τσαρδέλη. Καλημέρα σας. Να μου επιτρέψετε να υιοθετήσω το πρωτόκολλο για να μην το επαναλάβω. Είναι πραγματικά μεγάλη μου χαρά και τιμή εκ μέρους του Παγκυπρίου Δικηγορικού Συλλόγου που απευθύνω αυτόν τον σύντομο χαιρετισμό στο σημερινό συνέδριο για το δίκαιο του ανταγωνισμού. Ένα συνέδριο που συγκεντρώνει λαμπρούς δικηγόρους, εισαγγελείς, δικαστές, οικονομολόγους, ακαδημαϊκούς και επαγγελματίες που δραστηριοποιούνται στον τομέα, τόσο στην Κύπρο όσο και στο εξωτερικό. Όλους εμάς που μοιραζόμαστε το ίδιο ενδιαφέρον και στόχους. Να ενισχύσουμε τη δικαιοσύνη, τη διαφάνεια και την αποδοτικότητα στις αγορές μας. Το δίκαιο του ανταγωνισμού αποτελεί θεμέλιο κάθε σύγχρονης υγιούς οικονομίας. Είναι το πλαίσιο που διασφαλίζει ότι οι επιχειρήσεις αναπτύσσονται με ίσους όρους, ότι ο πολίτης προστατεύεται και ότι η καινοτομία βρίσκει πρόσφορο έδαφος να ανθίσει. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι ο ανταγωνισμός, όταν λειτουργεί σωστά, δεν είναι απλός νομικός κανόνας. Είναι μηχανισμός προόδου, ισότητας και κοινωνικής συνοχής. Σήμερα καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε νέες και ως ύστερες προκλήσεις και θα πρέπει να υπάρχει προσαρμογή στις ιδιαιτερότητες της νέας αυτής εποχής, χωρίς όμως να χάνεται ο βασικός πυρήνας, δηλαδή η δικαιοσύνη, η ισότητα και η διαφάνεια. Η ποινικοποίηση του δικαίου του ανταγωνισμού, η εφαρμογή του στον αθλητισμό αποτελούν θέματα με ξεχωριστό ενδιαφέρον και σημαντικές προεκτάσεις. Παράλληλα, η ψηφιακή μετάβαση και η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζουν ριζικά το οικονομικό τοπίο. Οι κάθετοι περιορισμοί στις ψηφιακές αγορές, η δύναμη των πλατφόρμων και οι αλγόριθμοι που καθορίζουν συμπεριφορές και τιμές θέτουν νέα, σύνθετα ερωτήματα για τη ρύθμιση και την επιβολή του δικαίου του ανταγωνισμού. Όλοι μας αναμένουμε σήμερα με ενδιαφέρον να ακούσουμε τις θέσεις των ομιλητών επί των σημαντικών αυτών θεμάτων. Ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος αναγνωρίζει τη σημασία του διαλόγου και της επιστημονικής ανταλλαγής απόψεων και σκέψεων. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού του Παγκυπρίου Δικηγορικού Συλλόγου αποτελείται από εξειδικευμένους συναδέλφους, η οποία μελετά τις εξελίξεις και συμβάλλει στο βαθμό του δυνατού ενεργά στη διαμόρφωση μιας όριμης κουλτούρας ανταγωνισμού στη χώρα μας. Να δώσω θερμά συγχαρητήρια στον Παναγιώτη Αγισιλάου και στους συνεργάτες του για τη διοργάνωση αυτού του ξεχωριστού συνεδρίου, το οποίο είμαι βέβαιος θα καταστεί θεσμός. Εύχομαι οι εργασίες του συνεδρίου να είναι παραγωγικές και ουσιαστικές. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Τσαρδέλη για την παρουσία και τα λόγια του, καθώς και για τη διαχρονική στήριξη του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου σε πρωτοβουλίες που ενισχύουν τον επιστημονικό διάλογο στο πεδίο του δικαίου ανταγωνισμού. Η ενότητα των χαιρετισμών ολοκληρώνεται με τον ιδρυτή του Cyprus Forum on Competition Policy, Δ. Παναγιώτη Αγισιλάου.
Καλημέρα σε όλους. Προτού προχωρήσω, θέλω να ανακοινώσω ότι όλα τα έσοδα από εγγραφές στο συνέδριο θα δοθούν σε αφιλανθρωπικό σκοπό στο Σύνδεσμο Στήριξης Ατόμων με Αναπηρίες η Διαχτίδα Ζωής. Παρακαλώ τον έντιμο κύριο Υπουργό να παραδώσει τη σχετική επιταγή στον Πρόεδρο, τον Διευθυντή του Συνδέσμου, τον κύριο Πανίκο Ξουρούπα. Είναι πολύ σημαντικό όταν γίνονται τέτοιες συνεδρίες και τιμητικό για την Trojan Economics, η οποία επέλεξε να δώσει τα εισοδήματα από τα τέλη, τα οποία ουσιαστικά από τις εγγραφές οι οποίες έγιναν από εσάς όλους, να δίδονται στην ηλιακτίδα ζωής, τα οποία είναι για παιδιά με αναπηρίες. Σωστό, Πανικό μου? Ναι. Λοιπόν, οπότε θα σου δώσουμε αυτή την επιταγή. Δεν ξέρω τι είναι το ποσό, αλλά όποιον και να είναι το ποσό, είναι σημαντικό για σας. Καταλαβαίνω ότι έχετε πάρα πολλά έξοδα για να στηρίξετε τον σύνδεσμο, τον οργανισμό σας, και είναι και τιμητικό για τη Trojan Economics να το προσφέρει στην ηλιακτίδα ζωής. Οπότε, συγχαρητήρια Παναγιώτη, Πανίκο μου, σε καλή μεριά. Να είστε καλά. Καταρχάς, καλημέρα σε όλους. Να ευχαριστήσω εγώ τον φίλο τον Παναγιώτη. Είμαι σίγουρος ότι το συνέδριο θα έχει κάθε επιτυχία από ό,τι βλέπω και από τις παρουσίες. Απλά ένα-δυο λόγια μόνο για να μάθετε ποια είναι η Γιαχτίδα Ζωής. Αυτή τη στιγμή η Γιαχτίδα Ζωής είναι ένα μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Φιλοξενεί γύρω στα 100 παιδιά. Είναι το μεγαλύτερο θεραπευτικό κέντρο της Κύπρου. Και προσπαθούμε να έχουμε όλο το φάσμα των θεραπείων για να παρέχουμε ό,τι καλύτερο σε θεραπεία μπορούμε στα παιδιά τα οποία αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα. Και τέτοιου είδους κινήσεις, όπως ο φίλος ο Παναγιώτης, όπως από τις εγγραφές των μελών, βοηθούν εμάς, τους εθελοντές, γιατί όλο το Διοικητικό Συμβούλιο είναι εθελοντές, να παράγουμε το έργο και να προσπαθούμε να προσφέρουμε ό,τι καλύτερο στα παιδιά μας, ό,τι πιο καλό υπάρχει σε αυτήν τη ζωή. Να είστε καλά και καλή συνέχεια στο συνέδριο. Με όλη μας την αγάπη, Πανίκο. Λοιπόν, έντιμε κύριε Υπουργέ, έντιμοι δικαστές, έντιμη κυρία Πρόεδρε και μέλη της Επιτροπής Προστασίας του Ανταγωνισμού, έντιμη κυρία Εφόρε Ελέγχου Κρατικών Ενισχύσεων, αξιότιμε Πρόεδρε του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, αξιότιμοι εκπροσώποι θεσμών. Ο ανταγωνισμός είναι δίκαιος. Το αόρατο χέρι της αγοράς κατευθύνει τους πόρους αποτελεσματικά, ενισχύει τη δημιουργική καταστροφή και διαχέει τα ωφέλη σε ολόκληρη την κοινωνία. Όχι μόνο με όρους αποδοτικότητας, αλλά και δικαιοσύνης. Με αυτές τις σκέψεις, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία και τη στήριξη και σας καλωσορίζω στο Cyprus Forum on Competition Policy. Πριν προχωρήσουμε με το πρόγραμμά μας, θα ήθελα να κάνει μια μικρή παρέμβαση ο κύριος Παπαναστασίου. Είναι να μην δώσεις το μικρόφωνο σε πολιτικό και θα κατεβεί κάτω. Εγώ απλώς θα ήθελα να μοιραστώ κάποιες, επειδή ο Παναγιώτης μοιράστηκε κάποιες σκέψεις του, θα μοιραστώ και εγώ κάποιες δικές μου, οι οποίες αφορούν τη δική μας αγορά. Είναι σκέψεις κάθετος ανησυχίες, απλώς για να περάσεις ίσως σε συζήτηση μέσα στο συνέδριο μετά, όταν θα υπάρχουν και τα φόρα τα οποία ουσιαστικά θα ακολουθήσουν. Το ένα το οποίο μπορεί να σχετίζεται με αυτό είναι οι κρατικές ενισχύσεις, αγαπητή μου Στέλλα.
Αλλά γνωρίζοντας τη μικρή αγορά μας, το niche market, καταλαβαίνετε ότι η πιθανότητα για να εξελιχθούν δεσπόζουσες θέσεις οργανισμών, είτε παροχής υπηρεσιών, είτε προμήθειας προϊόντων, είναι πολύ πιθανή. Εμάς στο Υπουργείο και εμένα προσωπικά με ανησυχούν 2-3 τομείς, ώστε και η πρόεδρος της Επιτροπής Ανταγωνισμού και οι υπόλοιποι δηλαδή, οι οποίοι θα συνεισφέρουν μετά στις συζητήσεις. Ένας είναι ο ηλεκτρισμός. Ο ηλεκτρισμός, ο οποίος τώρα με την ανταγωνιστική αγορά ηλεκτρισμού, καταλαβαίνετε ότι η αγορά άνοιξε, μπορεί να μην έχει όλα τα κριτήρια ώστε να λειτουργήσει πάνω σε υγιή βάση, αλλά είναι πολύ σημαντικό η εξέλιξη και η πορεία της ανταγωνιστικής αγοράς ηλεκτρισμού να πάει προς τη σωστή κατεύθυνση. Να μην χρειάζονται παρεμβάσεις της πολιτείας δηλαδή για να διορθώσει πράγματα, και όταν λέμε προς τη σωστή κατεύθυνση σημαίνει ότι θέλουμε το αγαθό το οποίο λέγεται ηλεκτρισμός στον προορισμό του, εκεί που είναι ο καταναλωτής, είτε λέγεται επιχείρηση είτε λέγεται νοικοκυριό, να πηγαίνει στις τιμές εκείνες τις οποίες σχετίζονται με το κόστος παραγωγής του ηλεκτρισμού και να μην υπάρχουν στρεβλώσεις στο supply chain. Δηλαδή, από τον παραγωγό, στον προμηθευτή, στον καταναλωτή, πρέπει να υπάρχει διαφάνεια για το πώς καταλήγει και σε ποια λιανική τιμή καταλήγει το αγαθό που λέγεται ηλεκτρισμός. Τούτο είναι η πρώτη μου ανησυχία. Η δεύτερη ανησυχία, την οποία κουβαλώ από την προηγούμενη μου ζωή, είναι τα καύσιμα. Καταλαβαίνετε ότι πάλι βρισκόμαστε σε μια μικρή αγορά, στην οποία οι προμηθευτές είναι πολύ περιορισμένοι. Μπορεί να βλέπουμε πολλά brands εκεί έξω, αλλά στην ουσία όταν πας πίσω στο supply chain, βρίσκεις κάποιους, ας τους πω, πραγματικούς δικαιούχους αυτούς οι οποίοι ουσιαστικά προμηθεύουν αυτήν την αγορά και είναι έναν ή δύο διηλιστήρια μέσω κάποιων προμηθευτών. Οπότε και τούτο, αγαπητή μου Εύα, είναι κάτι σημαντικό. Νομίζω ήδη το ερευνάς το συγκεκριμένο. Οι μικρές αγορές αυτά έχουν. Niche markets, καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Υπάρχει έναν πεδίο δράσης εκεί έξω αυτών των προμηθευτών. Δεν θα πρέπει να χρειάζονται παρεμβάσεις είτε από επιτροπές προστασίας ανταγωνισμού, αλλά κάποτε συμβαίνουν αυτά και θα πρέπει να γίνονται αυτές οι παρεμβάσεις. Υπάρχουν εκεί έξω περιορισμένες εταιρείες προμήθειας προϊόντων, παροχής υπηρεσιών. Πρέπει να τις παρακολουθούμε πάρα πολύ προσεκτικά. Έναν άλλο σημείο το οποίο με ανησυχεί είναι τα mergers και acquisitions. Συγχώνευση και acquisition, ποια είναι η λέξη ελληνική, Εύα? Εξαγορές. Συγχωνεύσεις και εξαγορές. Εμείς στο Υπουργείο θέλουμε να δίνουμε κίνητρα για να γίνονται συγχωνεύσεις μικρομεσαίων, μικρών εταιριών, ώστε το πεδίο δράσης τους να μεγαλώνει, δηλαδή να έχουν πρόσβαση σε μεγαλύτερες αγορές, ίσως και εκτός Κύπρου. Να υπάρχουν economies of scale, να υπάρχει τεχνογνωσία μεταξύ δύο μικρών εταιριών, ανταλλαγή τεχνογνωσίας, ώστε να γίνεται κάτι πιο δυνατόν το τελικό αποτέλεσμα της συγχώνευσης. Με ανησυχεί όμως το άλλο κομμάτι του να έρχονται μεγάλοι οργανισμοί, να αρπάζουν τους μικρούς, να τους αγοράζουν έναντι κάποιας αμοιβής, και οι αμοιβές συνήθως είναι δυνατές αμοιβές προς τους μετόχους, για σκοπούς να πάρουν την τεχνογνωσία του μικρού οργανισμού, αλλά παράλληλα υπάρχει και ο κίνδυνος ελέγχου της αγοράς, διότι περιορίζονται οι οργανισμοί που προσφέρουν είτε υπηρεσία είτε προϊόντα. Ένα απλό παράδειγμα το οποίο πιστεύω θα έπρεπε να μας ανησυχεί είναι ο τομέας της υγείας. Και καταλαβαίνετε τι εννοώ. Η δεσπόζουσα θέση δεν είναι παρανομία, όπως εσείς γνωρίζετε καλύτερα από μένα. Είναι το abuse της δεσπόζουσας θέσης το οποίο είναι παρανομία. Σωστά, Χριστόφορε? Λοιπόν,
Οπότε εκεί θα πρέπει να είμαστε και πάλι προσεκτικοί. Είμαστε σε μικρή αγορά. Μπορεί να υπάρχει δεσπόζουσα θέση, αλλά υπάρχουν και κάποιοι κανονισμοί που οι οργανισμοί πρέπει να λειτουργούν μέσα στη δεσπόζουσα, ενώ γνωρίζουν ότι έχουν δεσπόζουσα θέση. Και τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω κάποιους που δεν ευχαρίστησα προηγουμένως. Πρώτα απ' όλα την Υπηρεσία Προστασίας του Καταναλωτή. Ο Διευθυντής μας είναι κάπου εδώ και το υπόλοιπο προσωπικό, η Αλίκη είναι εδώ όλοι. Σας ευχαριστώ. Και τους συνδέσμους καταναλωτών επίσης, διότι και αυτοί παρακολουθούν την αγορά, μας ενημερώνουν ώστε και εμείς να δρούμε ανάλογα. Και εννοείται οι ευχαριστίες μου σε εσάς όλους που εφαρμόζετε τους κανόνες ανταγωνισμού και παρακολουθείτε την αγορά και βοηθάτε ώστε η αγορά αυτή, παρόλο που είναι μικρή αγορά, να λειτουργεί με σωστούς κανονισμούς ανταγωνισμού. Και πάλι σας ευχαριστώ. Καλές επιτυχίες στο συνέδριο σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Παπαναστασίου. Οι εργασίες του συνεδρίου ξεκινούν με μια στρογγυλή τράπεζα αφιερωμένη στην εφαρμογή του δικαίου ανταγωνισμού στον τομέα του αθλητισμού. Τη συζήτηση θα τιμήσει με την παρουσία του Γενικού Εισαγγελέα του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κ. Νικόλας Εμιλίου, μαζί με τους δικηγόρους κ. Γιώργο Χριστοφίδη, κ. Χαρά Παλακηθρίτη και κ. Κυριάκο Κωνσταντίνου, υπό το συντονισμό του κ. Χριστόφορου Χριστοφή. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους, καλημέρα και από εμάς. Είμαι ο Χριστόφορος Χριστοφή, είμαι δικηγόρος και θα συντονίσω την πρώτη συζήτηση που θα έχουμε σήμερα, που είναι το δίκαιο του ανταγωνισμού στον αθλητικό τομέα. Να συγχαρώ και εγώ καταρχάς τον Παναγιώτη και την Trojan Economics για αυτήν την πολύ σημαντική πρωτοβουλία. Πρώτη φορά διοργανώνεται τέτοιο φόρουμ για θέματα ανταγωνισμού. Να πω ότι έχω τη μεγάλη χαρά να έχω δίπλα μου 3 γενιές δικηγόρων. Τον κύριο Εμιλίου, ο οποίος είναι ο Γενικός Εισαγγελέας της Κύπρου στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον συνάδελφο μου τον Γιώργο Χριστοφίδη, που είμαστε περίπου της ίδιας κοπής, και 2 νεαρότερους συναδέλφους μου, τη Χαρά και τον Κυριάκο. Να πω λίγα λόγια έτσι εισάγοντας τους καλεσμένους και μετά θα μπούμε στο θέμα. Ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον για την Κύπρο. Ανταγωνισμός και αθλητικό δίκαιο, και είναι ένας τομέας που προσφέρεται για να καταλάβει κάποιος τι είναι το δίκαιο του ανταγωνισμού, πότε υπάρχουν στρεβλώσεις κλπ. Ειδικά στην Κύπρο έχουμε το ζήτημα των τηλεοπτικών δικαιωμάτων που μπορεί να συζητήσουμε, το θέμα των οφειλών των σωματείων προς τις κοινωνικές ασφαλίσεις και επιδοτήσεων του κράτους που προσφέρονται προς συζήτηση. Λοιπόν, να παρουσιάσω τους καλεσμένους μου. Ο Νικόλας Εμιλίου είναι ο Γενικός Εισαγγελέας στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 2021. Σπούδασε νομικά στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Απέκτησε μεταπτυχιακό LLM στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο από το London School of Economics και διδακτορικό στη νομική από το University College στο Λονδίνο. Ξεκίνησε την ακαδημαϊκή του καριέρα στην Αγγλία, κατέχοντας μεταξύ άλλων την έδρα Jean Monnet στον Durham University, ενώ διετέλεσε ειδικός σύμβουλος του Υπουργού Εξωτερικών Κύπρου. Ακολούθησε διπλωματική πορεία
με θέση στο Δουβλίνο, Στρασβούργο, Βρυξέλλες και Νέα Υόρκη, υπηρετώντας ως μόνιμος αντιπρόσωπος της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο Συμβούλιο της Ευρώπης και στα Ηνωμένα Έθνη. Και όπως είπα, είναι μεγάλη χαρά και τιμή που τον έχουμε μαζί μας σήμερα. Πρόσφατα, ο κ. Εμιλίου έχει εκδώσει 3 πολύ σημαντικές γνωμοδοτήσεις σε υποθέσεις που ήταν ενώπιον του δικαστηρίου, τις οποίες θα μας αναπτύξει στη συνέχεια. Ο συνάδελφος μου, ο Γιώργος Χριστοφίδης, δίπλα του είναι συνιδρυτής και εκτελεστικός διευθυντής στην Ορφανίδης Χριστοφίδης & Associates LLC, μέλος του Παγκυπρίου από το 1997, διετέλεσε αντιπρόεδρος του Παγκυπρίου στην περίοδο 2023, διδάσκει στο τμήμα νομικής στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ από το 2015, είναι διαιτητής στο Διεθνές Διαιτητικό Δικαστήριο Αθλητισμού ΚΑΣ. Νομίζω ο Γιώργος είναι ένας εκ των 2 Κύπριων που έχουμε στο ΚΑΣ, πολύ σημαντική θέση. Η πρακτική του επικεντρώνεται στο αστικό, εργατικό, αθλητικό, τραπεζικό και δημόσιο δίκαιο, με έμφαση στη διαμεσολάβηση και στις συναλλακτικές μεθόδους επίλυσης διαφορών. Και επίσης, αυτή την περίοδο εκπονεί και διδακτορική διατριβή με αντικείμενο τη δικαιοσύνη και την τεχνητή νοημοσύνη. Δίπλα του η Χαρά Παλεκυθρίτη, δικηγόρος, διαπιστευμένη διαμεσολαβήτρια και ιδρύτρια του δικηγορικού γραφείου ΣΥ Παλεκυθρίτη Law Office. Ασχολείται ενεργά με υποθέσεις διοικητικού δικαίου, δικαίου του ανταγωνισμού, εμπορικού δικαίου, δικαίου των μέσων μαζικής ενημέρωσης και αθλητικού δικαίου. Η Χαρά είναι κάτοχος πτυχίου νομικής, LLB από το University of Sheffield και μεταπτυχιακού LLM από το City University Λονδίνου. Κατέχει επίσης MBA από το Mediterranean Institute of Management and Professional Diploma in Sports Law από το Longford International College. Πολύ σπουδασμένη. Και ο Κυριάκος Κωνσταντίνου, δικηγόρος, συνέτερος στη δικηγορική εταιρεία Michael Κυπριανού & Co. LLC. Είναι επικεφαλής του τομέα αθλητικού δικαίου. Παρέχει υπηρεσίες που αφορούν την νομική εκπροσώπηση αθλητών, επίλυση διαφορών αθλητικού δικαίου και ζητήματα παράβασης κανονισμών. Είναι μέλος της Δικαστικής Επιτροπής Παιδοσφαίρησης του Διεθνούς Συνδέσμου Δικηγόρων για το Αθλητικό Δίκαιο και παρέχει νομικές υπηρεσίες σε θέματα εταιρικού ναυτιλιακού δικαίου και είναι εγγεγραμμένος σύμβουλος αφαιρεγγιότητας. Αυτά λοιπόν από τους συζητητές μας. Θα αρχίσω το θέμα δίνοντας το λόγο στον κύριο Εμιλίου. Για έτσι υπομορφή εισαγωγής, κύριε Γενική Εισαγγελέα, να σας ρωτήσω, να μας πείτε με 2 λόγια αν μπορείτε, δηλαδή σε 3 λεπτά, ποια είναι η σημασία του δικαίου του ανταγωνισμού σε ευρωπαϊκό επίπεδο και πώς επηρεάζει τις ζωές των Ευρωπαίων πολιτών. Ευχαριστώ. Καταρχάς, να εκφράσω τις ευχαριστίες μου για την πρόσκληση και τη χαρά μου που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Όταν το 1986, και αυτό δείχνει την ηλικία μου, ως νεαρός φοιτητής στο μάστερ στο Λονδίνο, αποφάσισα να πάρω ως ένα από τα μαθήματα το δίκαιο του ανταγωνισμού με έναν από τα ιερά τέρατα του τομέα, τη Valentine Cora. Διαρωτούμουν κι εγώ και πολλοί άλλοι ποια θα ήταν η χρησιμότητα αυτής της γνώσης στην Κύπρο εκείνη την εποχή, οπότε χαίρομαι ιδιαίτερα που βλέπω τόσους πολλούς συναδέλφους σήμερα οι οποίοι ασχολούνται με το θέμα και φυσικά τη δημιουργία θεσμών για την εφαρμογή των κανόνων του ανταγωνισμού. Το δίκαιο του ανταγωνισμού είναι ένα από τα θεμέλια της ενιαίας αγοράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διασφαλίζοντας την ομαλή λειτουργία της αγοράς, την ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, αποτελεί έναν από τα κύρια αντικείμενα ενασχόλησης του Γενικού Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κατέφεση αρκετές υποθέσεις καταλήγουν στο δικαστήριο. Δίχως αυστηρή εφαρμογή των κανόνων του ανταγωνισμού από τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρώτα με την ευθύνη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σε επίπεδο ενιαίας αγοράς και των εθνικών αρχών ανταγωνισμού,
αναπόφευκτα η ενιαία αγορά θα κατέληγε να κυριαρχείται από περιορισμένων αριθμών επιχειρήσεων σε μεγάλα κράτη-μέλη κατά κανόνα, τα οποία θα αποκτούσαν δεσπόζουσα θέση, την οποία θα εκμεταλλεύονταν ανάλογα εις βάρος του καταναλωτή. Οπότε είναι ένα από τα αντικείμενα το οποίο στο μέσο άνθρωπο δεν είναι στην εικόνα, αλλά κυρίως είναι προς το συμφέρον του πολίτη ως καταναλωτή. Υπάρχει, όπως ξέρετε, παρακολουθείτε τι γίνεται στην Κύπρο, ενώ γενικά με τα ποδόσφαιρα αυτά. Είστε αφοσιωμένος στα καθήκοντα σας? Είμαι φανατικός οπαδός του ποδοσφαίρου. Ταξιδεύω εκατοντάδες χιλιόμετρα, χιλιάδες χιλιόμετρα κάθε χρόνο. Δεν θα αποκαλύψω. Ναι, όχι. Ξέρετε ότι στην Κύπρο έχουμε ένα θέμα με την ΚΟΠ που επικαλείται το αυτοδιοίκητο πάντα και λέει ότι, ξέρεις, η πολιτεία δεν έχει να κάνει με το πώς διοικούμε εμείς το ποδόσφαιρο, τα τηλεοπτικά μας, τα δικαιώματα, τα σωματεία κλπ. Και είναι ένας τομέας που σίγουρα το δίκαιο του ανταγωνισμού έχει τεράστιο ρόλο να παίξει και έχει παίξει σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και είδαμε πώς έρεται αυτή η αντίληψη περί αυτοδιοίκητου των αθλητικών ομοσπονδιών γενικότερα, δηλαδή και της UEFA και της FIFA και άλλων. Για να το πω έτσι πολύ περιληπτικά, κανόνες οι οποίοι αφορούν καθαρά την οργάνωση του αθλήματος, ας πούμε, εφόσον μιλούμε για ποδόσφαιρο, οι κανόνες για το offside ή το μη αυτόματο offside, τα οποία δεν έχουν αντίκτυπο στην αγορά, σίγουρα παραμένουν εντός του αυτοδιοίκητου των πανευρωπαϊκών ή παγκόσμιων ή και εθνικών ομοσπονδιών. Όμως, ενέργειες και δραστηριότητες οι οποίες έχουν οικονομικό χαρακτήρα και αντίκτυπο στην αγορά εντάσσονται στο πεδίο εφαρμογής του ενωσιακού δικαίου, τόσο όσον αφορά την ελεύθερη διακίνηση, την ελεύθερη παροχή υπηρεσιών, τον ανταγωνισμό φυσικά και την αρχή της μη διάκρισης στη βάση της εθνικότητας, όπως μας δείχνει και η υπόθεση του Πόσμαν. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Γεννητή για την πρώτη παρέμβαση. Λοιπόν, θα πάω τώρα στον συνάδελφο μου, Γιώργο Χριστοφίδη, ο οποίος είναι ένας από τους πλέον ειδικούς στην Κύπρο για το αθλητικό δίκαιο και θα μας κάνει μια αναδρομή ή μια εισαγωγή καλύτερα, Γιώργος, για το αθλητικό δίκαιο και δίκαιο του ανταγωνισμού, έτσι υπομορφή εισαγωγής. Καλημέρα από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω τον Παναγιώτη για την τιμητική πρόσκληση παρουσίας μου σήμερα σε αυτόν το, θα έλεγα, πρωτότυπο αλλά και πολύ σύγχρονο ζήτημα. Ο τίτλος της δικής μου παρουσίασης είναι ουσιαστικά το δίκαιο του ανταγωνισμού στον αθλητισμό, με την οπτική γωνία, αν θέλετε, της νομολογίας ή των αποφάσεων των δικαστηρίων όπως έχουν διαμορφωθεί. Θα τρέξω λίγο για σκοπούς παρουσίασης. Να πω το εξής, ότι οι αθλητικοί οργανισμοί και οι ομοσπονδίες ή οι αθλητικοί φορείς, όπως ονομάζονται, ασκούν συχνά οικονομική δραστηριότητα. Πολλούνται δικαιώματα τηλεοπτικά, ραδιοφωνικά, γίνονται μεταγραφές ποδοσφαιριστών, υπάρχει πλαίσιο ή κανονιστικό πλαίσιο το οποίο ρυθμίζει τις δραστηριότητες επαγγελματιών του είδους, όπως είναι οι διαμεσολαβητές ή οι αντιπρόσωποι αθλητών. Γενικότερα υπόκεινται στους κανόνες ανταγωνισμού και εφόσον μιλούμε πάντα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, στο πλαίσιο της ενιαίας αγοράς, τότε δεν μπορούμε να παραβλέψουμε ουσιαστικά τις διατάξεις της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ΣΛΕ, και συγκεκριμένα τα άρθρα 101, 102, άρθρα 81, αν δεν κάνω λάθος, όπως ήταν παλαιότερα γνωστά. Το άρθρο 101 ουσιαστικά είναι εκείνο το οποίο απαγορεύει κάθε συμφωνία, απόφαση ενώσεων, επιχειρήσεων ή άλλη πρακτική που έχει ως αντικείμενο ή ως αποτέλεσμα τον περιορισμό, τη στρέβλωση ή την νόθευση της αγοράς
του ανταγωνισμού εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το άρθρο 102 ουσιαστικά, ιδιαίτερα η διάταξη, το εδάφιο 2, απαγορεύει συμφωνίες οι οποίες είναι ex lege void, δηλαδή είναι αυτοδικαίως άκυρες. Επειδή οι πρόνοιες της συνθήκης δεν προσδιορίζουν ουσιαστικά διευρυμένων πλαίσιων, το δικαστήριο αναλαμβάνει αυτόν τον ρόλο ουσιαστικά του ξεκαθαρίσματος ή της διεύρυνσης ή της ερμηνείας των αθλητικών κανόνων που εξετάζονται με βάση ουσιαστικά τη λογική της αναλογικότητας. Μίλησε ο κ. Υπουργός για τη δεσπόζουσα θέση. Ασφαλώς η κατάχρηση αυτής της δεσπόζουσας θέσης είναι κάτι το οποίο προκαλεί πολυεπίπεδες, αν θέλετε, επιπτώσεις. Ο κ. Υπουργός πολύ ορθά και η πρόεδρος της Επιτροπής έχουν μιλήσει ουσιαστικά για τον επηρεασμό της αγοράς. Στην προκειμένη ουσιαστικά επηρεάζονται και οι αθλητικές δραστηριότητες, μειώνεται ο ανταγωνισμός, περιορίζεται η ελευθερία των υποκειμένων στον αθλητισμό, δηλαδή των αθλητών των ίδιων, ενισχύει τις μονοπωλιακές δομές, υπονομεύει την ακεραιότητα του συστήματος και οδηγεί ουσιαστικά σε εκείνον το οποίο λέμε νοθεύει ή στρεβλώνει τον αθλητισμό και την αγορά σε όλα τα επίπεδα. Η νομολογία λοιπόν ερμηνεύει, καθορίζει, οριοθετεί, επιβάλλει και διαμορφώνει το ίδιο το δίκαιο, επειδή ακριβώς, όπως έχω εξηγήσει προηγουμένως, η ίδια η συνθήκη δεν δίνει λεπτομερείς λύσεις. Ο σκοπός της αναλογικότητας, όπως έχει καθιερωθεί στους αθλητικούς κανόνες, είναι να λειτουργεί ως φρένο εκεί όπου διαπιστώνονται υπερβολές και ταυτόχρονα ως εγγύηση ότι το άθλημα λειτουργεί σωστά, δίκαια και με σεβασμό ασφαλώς στο δικαϊκό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προστατεύεται η ακεραιότητα, διασφαλίζονται τα δικαιώματα, αποτρέπονται οι καταχρήσεις. Ένα από αυτά τα παραδείγματα του δικαστηρίου για τα οποία θα ασχοληθώ, αν θέλετε, λίγο εκτενέστερα, είναι η υπόθεση, η πολύ γνωστή απόφαση Μέκκα Μεδίνα, η οποία ήταν η θεμελιώδης απόφαση του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία έχει ουσιαστικά συζεύξει το αθλητικό δίκαιο μαζί με το δίκαιο του ανταγωνισμού. Και για να τρέξω λίγο λόγω χρόνου, να πω ότι στον σύγχρονο αθλητισμό, γύρω από τον αθλητικό μας περίγυρο ή από το αθλητικό περιβάλλον, λειτουργεί έναν τεράστιο σύνολο οικονομικών, εμπορικών και επιχειρηματικών δραστηριοτήτων. Αναφέρω ακροθυγώς τηλεοπτικά ραδιοφωνικά δικαιώματα, μεταγραφές, αγορά εργασίας αθλητών, χορηγίες, εμπορικά σήματα και εξοπλισμός. Τα εμπορικά σήματα ή τα πνευματικά δικαιώματα είναι ένας ιδιαίτερος τομέας στον οποίο αναπτύσσεται αυτό το πράγμα και αναπτύσσεται το ζήτημα σε αθλητικών επίπεδων. Αθλητικοί διαμεσολαβητές ή πράκτορες, όπως είναι γνωστόν, agents, και ασφαλώς δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ στο ίδιο το στοίχημα, το αθλητικό στοίχημα, το οποίο ή τα τυχερά παιχνίδια, τα οποία καλύπτουν ένα τεράστιο φάσμα της αγοράς και καθιστά ουσιαστικά, αν θέλετε, τον χώρο του αθλητισμού στην οικονομική του διάσταση πλέον ως έναν από τους σημαντικότερους χώρους της οικονομίας. Γι' αυτό αποκτά και επιπλέον έναν ακόμα ενδιαφέρον. Τώρα, πάω πίσω στο 1974, στην πρώτη ουσιαστικά ενασχόληση του δικαστηρίου με τα ζητήματα. Είμαι σίγουρος, κύριε Μιλίου, αν κάνω λάθος, να διορθώσετε εσείς στην πορεία, ως πιο ειδικός και βαρύων στο θέμα. Στην υπόθεση Walrave, που ήταν ουσιαστικά η πρώτη υπόθεση που ανάγκασε το δικαστήριο να εξετάσει την εφαρμογή της συνθήκης στον αθλητισμό. Ποια ήταν τα γεγονότα στην υπόθεση αυτή? Δύο Ολλανδοί αθλητές ήταν επαγγελματίες pacemakers, εκκινητές, στην ποδηλασία πίστας. Κατάγονταν από την Ολλανδία και εργάζονταν μαζί με έναν άλλον Γερμανό αθλητή. Η Διεθνής Ομοσπονδία, η UCI, είχε κανόνα στην οποία επέτρεπε τη συμμετοχή σε ορισμένους αγώνες μόνο σε ομοεθνείς ομάδες.
Κατά συνέπεια, υπήρξε εξαιτίας της συμμετοχής σε αυτήν την ομάδα ετεροεθνή ζήτημα. Άρα η Walrave και ο Koch υποστήριξαν ότι ο κανόνας ουσιαστικά παραβίαζε την ελεύθερη κυκλοφορία των εργαζομένων, την απαγόρευση διακρίσεων λόγω της ηθαγένειας. Το δικαστήριο κλήθηκε να απαντήσει ένα ερώτημα κατά πόσον εφαρμόζονται οι κανόνες της τότε Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας, τότε ήταν γνωστό το Acquis Communautaire, στον αθλητισμό και αν ναι, με ποιους περιορισμούς. Η υπόθεση Walrave, λοιπόν, η οποία θεωρείται ως το θεμέλιο του Ευρωπαϊκού Αθλητικού Δικαίου, καθιέρωσε ότι ο αθλητισμός υπόκειται στο κοινοτικό κεκτημένο Acquis, στο ενωσιακό σήμερα, όταν έχει οικονομικό χαρακτήρα. Οι κανόνες της εθνικότητας επιτρέπονται μόνο για εθνικές ομάδες, ενώ οι ιδιωτικοί κανόνες των ομοσπονδιών μπορούν και να ελεγχθούν δικαστικά. Δέχθηκε δηλαδή ότι ο κανόνας της UCI αφορούσε εθνικές ομάδες, άρα ήταν συνδεδεμένος με την φύση του αθλήματος και ήταν επιτρεπτός, κάτι το οποίο, όπως έχει πει και ο κύριος Εμιλίου, διαφοροποιείται ή έχει διαφοροποιηθεί. Η επόμενη υπόθεση στην οποία θεωρώ ότι από την επιλογή θα έπρεπε, δεν μπορούσε να λείπει από το σημερινό συνέδριο και τις εργασίες του, είναι η υπόθεση Bosman. Η υπόθεση Bosman ουσιαστικά αποτελεί το ορόσημο στο δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσον και στο αθλητικό δίκαιο. Εδώ εξετάστηκε η περίπτωση ενός Βέλγου επαγγελματία ποδοσφαιριστή, του Jean-Marc Bosman, ο οποίος επιδίωξε να μεταγραφεί στη λήξη του συμβολαίου του επαγγελματικού του συμβουλίου σε μια άλλη ομάδα. Τότε το κανονιστικό πλαίσιο της FIFA εξυπάκουε ότι η νέα ομάδα στην οποία ο επαγγελματίας θα εμετέβαινε θα έπρεπε να καταβάλει μεταγραφική αποζημίωση στην προηγούμενη ομάδα, ανεξαρτήτως του εάν ο επαγγελματίας αθλητής δεν ήταν δεσμευμένος από οποιαδήποτε σύμβαση. Το νέο σωματείο αξίωσε το παλιό σωματείο αξίωσε τεράστια αποζημίωση για την μεταγραφή αυτή και ουσιαστικά ο ποδοσφαιριστής, επειδή παρέμεινε μετέωρος εκτός επαγγελματικής δράσης λόγω αυτής της αβεβαιότητας, προσέφυγε στο δικαστήριο, υποστηρίζοντας ότι το σύστημα παραβιάζει την ελευθερή διακίνηση και κυκλοφορία εργαζομένων και περιέχει ουσιαστικά διακρίσεις. Αποφασίστηκε από το δικαστήριο ότι το σύστημα μεταγραφικών αποζημιώσεων αποτελούσε εμπόδιο στην ελεύθερη κυκλοφορία εργαζομένων κατά παράβαση του 101, δεν ήταν αναλογικό και δεν δικαιολογείται για τον αθλητικό σκοπό που επικαλούνταν οι ίδιες ομοσπονδίες ως μορφή εξαίρεσης του κανόνα. Η επόμενη απόφαση είναι η Dali Edge, η οποία ήταν Βελγίδα τζουτόκα, πολύ υψηλού επίπεδου. Συμμετείχε σε διεθνούς επίπεδου αγώνες με πολύ ψηλές ατομικές επιδόσεις. Δυστυχώς οι δικές της υψηλές ατομικές επιδόσεις δεν ήταν ή δεν μπορούσαν να ήταν το μοναδικό κριτήριο στη συμμετοχή σε διεθνή επίπεδα. Η Ομοσπονδία έθεσε άλλα κριτήρια και εκεί η αθλήτρια θεώρησε ότι υπάρχει ζήτημα. Το δικαστήριο κρίθηκε να απαντήσει κατά πόσον οι κανόνες επιλογής αθλητών που θέτουν οι ομοσπονδίες περιορισμού στην ελεύθερη παροχή υπηρεσιών και αν ναι, κατά πόσον αυτή είναι επιτρεπτή. Η απόφαση αυτή δείχνει την ισορροπία που επιχείρησε το δικαστήριο να δώσει. Προστατεύει τις οικονομικές ελευθερίες των αθλητών, αναγνωρίζει την ανάγκη των ομοσπονδιών να επιλέγουν και να εργανώνουν οι ίδιες τον αθλητισμό μέσα από το δικό τους πλαίσιο, πλην όμως τονίζουν την ανάγκη του ελέγχου της αναλογικότητας και της αντικειμενικότητας. Αποτελεί και αυτή μια θεμελιώδη απόφαση για την κατανόηση της αθλητικής αυτονομίας και των επιτρεπτών περιορισμών εντός του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τώρα πάω ουσιαστικά στο σημείο καμπής στην νομολογία του δικαστηρίου, η οποία και είναι το σημείο στο οποίο το δικαστήριο εξέδωσε την απόφαση στην υπόθεση Μέκκα Μεδίνα. Η Μέκκα Μεδίνα
θεωρείται, όπως έχω πει, η καμπή στην νομολογία. Εδώ το δικαστήριο είπε ότι όλοι οι αθλητικοί κανόνες μπορούν να υπαχθούν στο δίκαιο του ανταγωνισμού, αλλά κρίνονται με βάση την αναλογικότητα σε σχέση με τον αθλητικό σκοπό. Εδώ η περίπτωση ήταν δύο Ισπανοί αθλητές κολύμβησης μεγάλων αποστάσεων, οι οποίοι βρέθηκαν μετά από διενέργεια ελέγχου που τους έγινε να είχαν προβεί σε χρήση απαγορευμένης ουσίας. Επιβλήθηκαν περιορισμοί και αποκλεισμοί, προσέφυγαν στο δικαστήριο και το δικαστήριο δήλωσε ότι επιτρέπεται κάθε αθλητικός κανόνας, αλλά μόνο στην περίπτωση που τούτος είναι θεμιτός, αναγκαίος και αναλογικός. Η επόμενη υπόθεση, την οποία ερχόμαστε πιο κοντά στον χρόνο, είναι η υπόθεση ISU, στην οποία εδώ το δικαστήριο επιβεβαίωσε ότι ουσιαστικά οι αθλητικοί οργανισμοί υπόκεινται στο άρθρο 101 της ΣΛΕ, ακόμα και όταν δρούν ως ρυθμιστές. Το σύστημα κυρώσεων της Διεθνούς Ομοσπονδίας εκκρίθηκε ότι δεν ήταν αναλογικό και οι διαδικασίες έγκρισης νέων διοργανώσεων ήταν αδιαφανείς, αναξέλεκτες, χωρίς δικαιώματα προσφυγής. Στην επόμενη υπόθεση, για την οποία η συνάδελφος θα ασχοληθεί εκτενέστερα, θα την αποφύγω. Θα καταλήξω με την υπόθεση. Εδώ το γράφημα παρουσιάζει ουσιαστικά τον επηρεασμό του δικαίου του ανταγωνισμού στον αθλητισμό και στις διάφορες τμήματικές του. Και ουσιαστικά καταλήγω με τις τρεις αποφάσεις στις οποίες ο κύριος Εμιλίου με τη δική του παρέμβαση υπό τη δική του ιδιότητα έδωσε, και είναι ασφαλώς τεράστια τιμή που βρίσκεται σήμερα μαζί μας, έδωσε ακριβώς μια, αν θέλετε, διαφορετική ή επέκτηνε αυτήν την νομολογιακή προσέγγιση. Εκείνον το οποίο ο κύριος Εμιλίου, αν το έχω αντιληφθεί σωστά, θα το εξηγήσει ο ίδιος μετά, που έχει πει είναι ότι η αθλητική εξαίρεση, το sporting exception, δεν δίνει πλήρη ελευθερία στις αθλητικές ομοσπονδίες, ιδιαίτερα όταν η δράση τους έχει οικονομικές επιπτώσεις ή αφορά εσωτερική αγορά και κατά συνέπεια υπόκειται στο δίκαιο του ανταγωνισμού. Έχει προβεί σε μια ανάλυση by object versus by effect, για την οποία έχει δώσει μια ιδιαίτερη σημασία, θέλοντας να πει ότι ασχολούμενος κιόλας με συγκεκριμένη περίπτωση no poach agreement, θέλοντας να πει ότι ακόμα και έναν είδος συμφωνίας θεωρείται κατά κανόνα περιορισμός by object, τότε το πλαίσιο και οι ειδικές συνθήκες μπορούν να μεταβάλουν την αξιολόγηση, και εδώ μιλούμε για περίπτωση στην οποία έγινε κάτω από την περίοδο της πανδημίας του COVID. Τελειώνω 30 δευτερόλεπτα, απλά να πω το εξής. Η Κύπρος, οι αθλητικοί φορείς, οι θεσμοί δεν έχουν δυστυχώς ασχοληθεί ιδιαίτερα και δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό το ζήτημα του δικαίου του ανταγωνισμού στον αθλητισμό. Οι περιπτώσεις στις οποίες υπήρξαν παρεμβάσεις είναι περιπτώσεις για τις οποίες η επιρροή ασφαλώς προκύπτει από την νομολογία την οποία σας έχω αναφέρει. Πολύ γρήγορα να πω ότι το 1999 ο γνωστός ποδοσφαιριστής Βέσκο Μιχαήλοβιτς, όταν πρωτοήρθε στην Κύπρο και αντιμετώπισε πρόβλημα στη μετάβαση του από μια ομάδα στην άλλη, επικαλέστηκε την απόφαση Μπόσμαν και κατέληξε στο ανώτατο δικαστήριο, το οποίο εξέδωσε μια απόφαση που του επέτρεψε τη δυνατότητα να μεταγραφεί. Το 2006 ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Ποδοσφαιριστών μέσω του Κώστα Μαλέκου και του Άγγελου Ευθυμιάδη προσέβαλαν το μεταγραφικό πλαίσιο όπως αυτόν λειτουργούσε τότε στην Κύπρο και στράφηκαν στην Επιτροπή Προστασίας Ανταγωνισμού για να ουσιαστικά πλήξουν το πλαίσιο των κανονισμών της ΚΟΠ,
η τότε Επιτροπή στη σύνθεση της είπε ότι η ΚΟΠ δεν είναι άνωθεν δικαιών, άρα δεν μπορεί να προβαίνει σε δική της χρήση και εφαρμογή κανονισμών, παραβλέποντας ουσιαστικά τους κανόνες ανταγωνισμού. Να πω επίσης ότι το 2004 το Ανώτατο Δικαστήριο ασχολήθηκε με προσφυγή του Αντένα εναντίον τότε της ΚΟΠ, πάλι της ΣΥΤΑ, της ΑΤΙΚ τότε, για θέματα τηλεοπτικών δικαιωμάτων. Το 2011 έγινε προσφυγή εναντίον της LTV τότε για το σύστημα του Pay TV και εκεί υπήρξε μια κάποια χαλάρωση. Αυτά είναι. Δεν είναι ιδιαίτερα άλλα ζητήματα και θεωρώ ότι επί της ευκαιρίας της σημερινής του συνεδρίου, επί της ευκαιρίας της παρουσίας σημαντικών προσωπικότητων και ειδικών, σίγουρα ειδικότερων από εμάς, στον χώρο, θεωρώ ότι μπορεί να είναι μια αφετηρία οι θεσμικοί φορείς και παράγοντες να δώσουν το έναυσμα για να ασχοληθεί η αγορά και εμείς μαζί με το εξειδικευμένο δίκαιο του ανταγωνισμού. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, προχωρούμε γρήγορα στην παρουσίαση της συναδέλφου της Χαράς Παλεκυφίδη που θα μας μιλήσει για την υπόθεση του 21 European Super League. Όσοι ασχολούνται με το ποδόσφαιρο σίγουρα την έχουν ακούσει. Πολύ ενδιαφέρουσα υπόθεση. Να παρακαλέσω όμως να είμαστε έτσι λίγο πιο σύντομοι, διότι ο Χριστοφίδης μας γέλασε λίγο. Καλημέρα σε όλους και από μένα. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Παναγιώτη Αγγεσιλάου για την πρόσκληση. Σήμερα θα προσπαθήσω να μιλήσω για την European Super League Company αντίον FIFA και UEFA. Είναι απόφαση η οποία προέκυψε κατόπιν προδικαστικής παραπομπής από το Εμπορικό Δικαίωμα της Μαδρίτης στη διαφορά μεταξύ της Super League και των FIFA και UEFA. Όσον αφορά στα γεγονότα, απλά να πω εντάχει ότι η FIFA και η UEFA ελέγχουν το ποδόσφαιρο σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο αντίστοιχα και βάσει των καταστατικών τους δεν μπορεί οποιοδήποτε σύλλογος ή ένωση να δημιουργήσει οποιαδήποτε νέα διοργάνωση χωρίς προηγούμενη άδεια από αυτές τις ενώσεις. Επίσης, οι ενώσεις αυτές ελέγχουν τη συμμετοχή των συλλόγων σε νέες διοργανώσεις και απειλούν τους συλλόγους με κυρώσεις εάν συμμετέχουν σε διοργανώσεις οι οποίες δεν έχουν λάβει προηγούμενη άδεια. Σε αυτόν το πλαίσιο δημιουργήθηκε η European Super League Company από 12 κορυφαίους ευρωπαϊκούς συλλόγους με σκοπό να δημιουργήσουν μια νέα ευρωπαϊκή διοργάνωση ποδοσφαιρική. Όμως, για να υλοποιηθεί αυτό το σχέδιο, έπρεπε είτε να ληφθεί άδεια από τη FIFA και UEFA, είτε να δοθεί νομική προστασία. Επειδή εναντιώθηκαν η FIFA και η UEFA στο σχέδιο, η Super League άσκησε αγωγή στο Εμπορικό Δικαίωμα της Μαδρίτης, το οποίο έστειλε ορισμένα προδικαστικά ερωτήματα στο ΔΕ. Για σκοπούς της σημερινής συζήτησης δεν θα αναφερθούμε εκτεταμένα στα προδικαστικά ερωτήματα, αλλά μόνο σε κάποια σημαντικά σημεία της απόφασης. Το πρώτο σημείο είναι ότι οι επίμαχοι κανόνες εμπίπτουν στο πλαίσιο εφαρμογής των άρθρων 101 και 102 της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθότι αφορούν στην άσκηση οικονομικής δραστηριότητας. Επίσης, σύμφωνα με το δικαστήριο, η FIFA και η UEFA κατέχουν δεσπόζουσα θέση στην αγορά διεξαγωγής και εμπορικής εκμετάλλευσης διασυλλογικών ποδοσφαιρικών διοργανώσεων και των σχετικών δικαιωμάτων, καθότι είναι οι μόνες ενώσεις που οργανώνουν και εμπορεύονται τέτοιες διοργανώσεις σε παγκόσμια και ευρωπαϊκή κλίμακα. Είναι θεμιτό από τη μία αυτές οι ενώσεις να θεσπίζουν κανόνες όσον αφορά το ποδόσφαιρο, καθότι ενδεχομένως να προωθούνται σκοποί οι οποίοι έχουν να κάνουν με τις αξίες και τους κανόνες του ποδοσφαίρου. Όμως αυτό που δεν επιτρέπεται είναι να καταχρώνται αυτές οι ενώσεις τη δεσπόζουσα θέση τους και να εμποδίζουν δυνητικούς ανταγωνιστές από το να εισέλθουν στην αγορά. Σε αυτήν την περίπτωση, κρίθηκε από το δικαστήριο ότι το γεγονός ότι οι επίμαχοι κανόνες δεν διέπονταν από ουσιαστικά κριτήρια και διαδικαστικούς κανόνες που να διασφαλίζουν το διαφανή αντικειμενικό, μη ενέχοντα δυσμενείς διακρίσεις χαρακτήραν τους και την αναλογικότητα τους, συνιστούσε τόσο κατάχρηση δεσπόζουσας θέσης, όσο και απόφαση ενός επιχειρήσεων η οποία έχει ως αντικείμενο την παρεμπόδιση του ανταγωνισμού.
Αυτό κρίθηκε διότι η FIFA και η UEFA από τη μία ελέγχουν το ποδόσφαιρο και ορίζουν κανόνες οι οποίοι απαιτούν προηγουμένη άδεια από τρίτες επιχειρήσεις στο να δημιουργήσουν νέες διοργανώσεις και απειλούν και τους συλλόγους και τους ποδοσφαιριστές με κυρώσεις, αλλά από την άλλη ασκούν οικονομική δραστηριότητα. Άρα το να μην υπάρχουν αυτά τα αντικειμενικά κριτήρια έχει ως αποτέλεσμα η FIFA και η UEFA να αποκτούν πλεονέκτημα εναντί των δυνητικών ανταγωνιστών τους και να μπορούν αυθαίρετα να εμποδίζουν τον οποιοδήποτε από το να εισέλθει στην αγορά, η οποία αγορά, όπως γνωρίζουμε, έχει πάρα πολλά οικονομικά ωφέλη. Επίσης, να αναφέρω ότι κρίθηκε ότι οι κανόνες αυτοί είναι αρκούντως επιβλαβείς για τον ανταγωνισμό και άρα έχουν ως αντικείμενο την παρεμπόδιση του ανταγωνισμού και ως εκ τούτου παρέλθει εξετάσει οποιοδήποτε των δυνητικών αποτελεσμάτων τους. Επίσης, να πούμε ότι σύμφωνα με το ΔΕΕ, αυτές οι συμπεριφορές υπάρχει ευχέρεια να εξαιρεθούν από τις απαγορεύσεις του σχετικού νομοθετικού πλαισίου όταν πληρούνται κάποιες σωρευτικές προϋποθέσεις. Εντάχει να αναφέρω ότι αυτές οι προϋποθέσεις έχουν να κάνουν με τη βελτίωση της αποτελεσματικότητας, το να πιθανολογείται ότι εξασφαλίζεται στους χρήστες δίκαιο μέρος από το όφελος που προκύπτει από αυτήν τη βελτίωση. Δεν πρέπει να επιβάλλονται περιορισμοί που δεν είναι απαραίτητοι και δεν πρέπει να δίνεται η δυνατότητα στις επιχειρήσεις να εξαλειφθεί πλήρως ο ανταγωνισμός. Επίσης, με γνώμονα το άρθρο 102 της Συνθήκης, πρέπει να καταδειχθεί είτε ότι η συμπεριφορά είναι αντικειμενικώς αναγκαία, είτε ότι το αποτέλεσμα αποκλεισμού μπορεί να αντισταθμιστεί ή υπερκεραστεί με πλεονεκτήματα. Το ΔΕΕ είπε ότι εναπόκειται στο δικαστήριο το πρωτόδικο να κρίνει κατά πόσο πληρούνται αυτές οι εξαιρέσεις. Όμως, με βάση την απόφαση, θεωρώ ότι αυτό που υπονόησε το ΔΕΕ είναι ότι δεν μπορούσε σε αυτή την περίπτωση να θεωρηθεί ότι εφαρμόζονταν οποιασδήποτε εξαιρέσεις, μεταξύ άλλων και ένεκα του ότι η συμπεριφορά των FIFA και UEFA είχε ως αποτέλεσμα τον πλήρη περιορισμό του ανταγωνισμού. Τέλος, όσον αφορά στα δικαιώματα και στην εκμετάλλευση αυτών, κρίθηκε από το δικαστήριο ότι επιτρέπεται η FIFA και η UEFA να θεσπίζουν κανόνες σύμφωνα με τους οποίους είναι οι ίδιοι αρχικοί κάτοχοι των δικαιώματων των διοργανώσεων τους, όταν αυτοί οι κανόνες εφαρμόζονται αποκλειστικά στις δικές τους διοργανώσεις, αλλά δεν επιτρέπεται να έχουν αποκλειστική εξουσία εμπορικής εκμετάλλευσης των δικαιωμάτων αυτών, εφόσον έτσι περιορίζεται ο ανταγωνισμός, εκτός και πάλι αν πληρούνται οι προϋποθέσεις εξαιρέσεις. Απλά να αναφέρω ότι μετά από αυτήν την απόφαση, πράγματι το Εμποροδικείο της Μαδρίτης προχώρησε και κρίνει ότι οι επιμάχοι κανόνες παραβιάζουν το δίκαιο του ανταγωνισμού και η UEFA αναθεώρησε τα κριτήρια που διέπουν τη δημιουργία ανεξάρτητων από τη FIFA και UEFA διοργανώσεων. Και θα τολμήσω να πω ότι αυτή η υπόθεση είναι πρωτοφανής και ενδεχομένως να ανοίξει και το δρόμο για δημιουργία νέων ποδοσφαιρικών διασυλλογικών διοργανώσεων. Δεν ξέρω αν αυτή θα είναι η Super League ή οποιαδήποτε άλλη διοργάνωση. Όμως το μόνο σίγουρο είναι ότι το ΔΕΕ έχει στείλει ένα μήνυμα λέγοντας ότι δεν είναι αποδεκτό από τη FIFA και η UEFA να καταχρώνται τη δεσπόζουσα θέση και να μην επιτρέπουν σε άλλους ανταγωνιστές να εισέλθουν στην αγορά αυθαίρετα και χωρίς αντικειμενικά κριτήρια. Άλλες υποθέσεις οι οποίες είναι συναφείς είναι η International Skating Union και η MOTOE. Δυστυχώς, λόγω χρόνου δεν έχουμε την ευκαιρία να τις αναλύσουμε. Όμως είμαι στη διάθεση σας και στο διάλειμμα, αν θέλετε να τις συζητήσουμε. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε, Χαρά. Ο Κυριάκος τώρα, Κυριάκος Κωνσταντίνου, θα ασχοληθεί με το θέμα των κανονισμών συμμετοχής και μεταγραφών ποδοσφαιριστών και θα μας παρουσιάσει τη σχετική νομολογία. Καλημέρα για από μένα. Να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να συγχαρώ για την διοργάνωση. Να είμαι σύντομος επειδή δεν έχουμε χρόνο, όπως αντιλαμβάνομαι. Να μπούμε απευθεία στην υπόθεση. Είναι η DRA εναντίον FIFA. Σημαντικότατη υπόθεση. Είναι συνέχεια των εμβληματικών υποθέσεων Μπόσμαν και Μέκα Μεδίνα που αναφερθήκαν προηγουμένως από τον Γιώργο. Όπως να δούμε και στη συνέχεια, αποτελεί ακόμη έναν καμπανάκι για τη FIFA, καθότι ακολουθεί χρονικά κάποιες άλλες υποθέσεις της Royal Antwerp και της υπόθεσης της European Super League που αναλύθηκε προηγουμένως. Να αναλύσουμε στη συνέχεια, να μπούμε απευθεία στα βασικά γεγονότα της υπόθεσης. Ο Ντιαρά Γάλλος ποδοσφαιριστής, το 2013 εργοδοτήτος στη Λοκομοτίβ.
Ένα χρόνο μετά, ο Σύλλογος εκατήγγειλε το συμβόλαιο επικαλούμενων συμβατικές παραβιάσεις. Οι παραβιάσεις που αναφέρονται εδώ βασικά ήταν ότι έκαμε πρόταση η ομάδα, επέβαλε βασικά μείωση μισθού στους ποδοσφαιριστές, κάτι το οποίο δεν έγινε αποδεκτό από τους ποδοσφαιριστές και προχωρήσα στον τερματισμό του συμβολέου. Εκμεταλλευόμενους κανονισμούς της FIFA που όριζαν ότι όταν διακόπτει συμβόλαιο χωρίς ευλογή αιτία μπορεί να επιβληθεί αποζημίωση, στραφήκα στα αρμόδια όργανα της FIFA προς σκοπό επιδίκασης αποζημίωσης. Σε κατοπινό στάδιο την έλαβαν, ήταν ύψους 10,5 εκατομμυρίων. Προηγουμένως όμως, πριν την επιδίκαση του ποσού, ο ποδοσφαιριστής το 2015 δέχθηκε πρόταση από τη βελγική ομάδα της Charleroi, η οποία έθεσε όρους και προϋποθέσεις για την πραγμάτωση της μεταγραφής. Οι συγκεκριμένοι όροι ήταν προς τη FIFA, ζητήθηκαν κάποιες εγγυήσεις. Πρώτον, η συμμετοχή ποδοσφαιριστή εξασφάλισε ότι θα συμμετέχει στις διοργανώσεις βασικά της UEFA και του Βελγίου. Κάτι που προαπαιτούσε βασικά την αποστολή του πιστοποιητικού εγγραφής από τη Ρωσική Ομοσπονδία στη Βελγική. Δεύτερον, να επιβεβαιωθεί από τη FIFA ότι η βελγική ομάδα δεν θα θεωρηθεί αλληλεγγύος υπεύθυνη για οποιαδήποτε αποζημίωση. Ο σκοπός που ζητήθηκε η συγκεκριμένη εγγύηση ήταν βασικά στους κανονισμούς της FIFA που προνοούσαν ότι η μεταγενέστερη ομάδα του ποδοσφαιριστή που τερμάτισε το συμβόλαιο ήταν αλληλεγγύος υπεύθυνη προς αποζημίωση στο σύλλογο των προηγούμενων, συν κάποιες άλλες ποινές που προνοούν τον, μπανς, απαγορεύσεις μεταγραφών κτλ. Βασικά ετεκμέρετο ότι υποκίνησε ή ενθάρρυνε τον ποδοσφαιριστή προς την παραβίαση του συμβολέου. Όπως είπαν, απαιτείται και το International Transfer Certificate να σταλεί από τη Ρωσική Ομοσπονδία στη Βελγική. Η FIFA ανέφερε τότε ότι τη στιγμή που υπήρχε εκκρεμούσα διαδικασία δεν ήταν δυνατόν να αποσταλεί το πιστοποιητικό. Πέρασαν κάποιες μήνες, χάθηκαν και κάποιες μεταγραφικές περίοδου, όπως αντιλαμβάνομαι. Ο ποδοσφαιριστής, μετά την άρνηση της FIFA, προφανώς αιματαιώθηκε η μεταγραφή. Η ομάδα δεν ήταν έτοιμη προφανώς να αναλάβει τα legal, τα νομικά, τα οικονομικά ρίσκα. Ο ποδοσφαιριστής υποστηριζόμενος η συγκεκριμένη αντιμετώπιση και οι κανόνες βασικά ήταν αυτοί που τον εμπόδισαν στην πραγμάτωση μεταγραφής. Προσέφυγε στο δικαστήριο του Βελγίου για παραβίαση του ανταγωνισμού και δικαιώματος ελεύθερης κυκλοφορίας. Η αγωγή έγινε πρωτοδίκως δεχτή και προσβλήθηκε από τη FIFA στο εφετείο της Μόνς. Κύριο επιχείρημα της FIFA ήταν ότι η υπόθεση πρέπει να εξεταστεί από το πρίσμα και τη σταθερότητα, ότι ήταν αναγκαίοι σκοποί κάποιων περιορισμών, ήταν νόμιμοι και ποδοσφαιρικοί, και πρέπει να εξεταστούν υπό το πρίσμα της ιδιαιτερότητας του αθλητισμού. Το δικαστήριο απίφθινε προδικαστικό ερώτημα στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για γνωμοδότηση σε σχέση με τα άρθρα που παραβιάζονταν. Βασικά, λόγω των προϊόντων που αναφέραμε προηγουμένως, την αλληλέγγυα ευθύνη συλλόγου και παίχτη για καταβολή αποζημίωσης. Και δεύτερο, για η δυνατότητα που είχε ο Σύλλογος, η Ομοσπονδία του Πρώην Συλλόγου, μάλλον, η αποστολή του πιστοποιητικού εγγραφής. Το δικαστήριο έκρινε ότι οι υποεξιάσεις κανόνες αντίκεινται στο δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε σχέση με την ιδιαιτερότητα του αθλητισμού, που ήταν η επίκληση, όπως είπαμε, της FIFA, αναγνωρίστε ότι μπορεί να υπάρχουν νομικοί ποδοσφαιρικοί λόγοι, αλλά επισημάθηκε πρέπει να και αναλογική, όπως είδαμε και πριν στην προηγούμενη υπόθεση που αναφέρθηκε ο Γιώργος, στη Μέκα Μεδίνα. Στην παρεμπόδιση της ελεύθερης κυκλοφορίας του εργαζομένου, αναγνώρισε ότι υπάρχει νόμο ενδιαφέρον από τη FIFA, αλλά έκρινε ότι οι περιορισμοί υπερεύαιναν το αναγκαίο προς επίτευξη των σκοπών. Και στο θέμα του ανταγωνισμού και την παραβίαση του ανταγωνισμού, κρίθηκαν εξ αντικειμένου αντιανταγωνιστικές διατάξεις και βασικά φάνηκε ότι οι κανόνες δεν φαίνονταν να ήταν απαραίτητοι για τους σκοπούς που η FIFA αναφέρει. Σημασία της απόφασης. Όπως είπαμε, θεωρείται ορόσημο και το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο γιατί τίθενται σαφή όρια στην εξουσία της FIFA ρυθμιστικού φορέα. Όπως είπαμε προηγουμένως, προηγήθηκαν και οι προηγούμενες αποφάσεις European Super League και Royal Antwerp. Ήταν ακόμη ένα ράπισμα επί της ουσίας για τη FIFA και ακόμη μια αμφισβήτηση, θα έλεγα, ως προς τις εξουσίες τους ως ρυθμιστικού φορέα και μέχρι που φτάνουν. Εκκρίθηκε ότι πρέπει να γίνουν αλλαγές στο ισχύον σύστημα μεταγραφών. Θα πρέπει να θεωρηθούν και να ευθυγραμμιστούν με αυτές του ευρωπαϊκού δικαίου οι κανόνες. Να αλλάξουν η διαδικασία για το ITC, που όντως άλλαξε εν μέρη. Πλέον η Ομοσπονδία ζητά το πιστοποιητικό με την προηγούμενη Ομοσπονδία, αλλά σε περίπτωση που δεν σταλεί εντός 72 ώρων μπορεί να προχωρήσει με την εγγραφή του ποδοσφαιριστή. Και το βασικό είναι ότι οι Ομοσπονδίες πλέον προφανώς διαμορφώνουν το ρυθμιστικό πλαίσιο, αλλά καλούνται να συνυπολογίζουν στη ρύθμιση, στη διαμόρφωση αυτού του πλαισίου τις αρχές αναλογικότητας και να μην προχωρούν σε αθέμητες ρυθμίσεις και στην παρακόλληση του ανταγωνισμού. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε και εμείς. Λοιπόν, τώρα ο Γενικός Εισαγγελέας, ο κ. Εμιλίου, θα μας αναπτύξει έτσι συνοπτικά τις προτάσεις του στις 3 υποθέσεις που έχουμε αναφέρει προηγουμένως. Κύριε Γενικέ. Μετά την παρέμβαση του κυρίου Εμιλίου θα δεχτούμε ερωτήσεις, οπότε όποιος θέλει να κάνει τοποθέτηση ή ερώτηση, αμέσως μετά. Ευχαριστώ. Θα προσπαθήσω όσο πιο συνοπτικά γίνεται, διότι και οι 3 προτάσεις μαζί υπερβαίνουν τις 200 σελίδες. Στις 15 του Μάη φέτος εξέδωσα τις προτάσεις μου σε 3 υποθέσεις, οι οποίες προέκυψαν από προδικαστικές παραπομπές σχετικά με τη συμβατότητα των κανονισμών που εκδόθηκαν από διεθνείς ή εθνικές αθλητικές ομοσπονδίες, στην προκείμενη περίπτωση στον τομέα του ποδοσφαίρου, με τις διατάξεις του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με τον ανταγωνισμό και την εσωτερική αγορά. 2 από αυτές τις υποθέσεις αφορούν τη ρύθμιση της δραστηριότητας των πρακτόρων των ποδοσφαιριστών και πιο συγκεκριμένα το σκέλος των δραστηριοτήτων τους που σχετίζεται με μεταγραφές ποδοσφαιριστών, που μιλούμε για μεγάλα ποσά. Και η τρίτη αφορά συμφωνίες μη αποσπάσεως, no poach agreement αγγλιστή, που συνήψαν ποδοσφαιρικοί συλλόγοι της πρώτης και δεύτερης εθνικής κατηγορίας του Πορτογαλικού Πρωταθλήματος, σε συμφωνία με την Εθνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία κατά τη διάρκεια της κρίσης του COVID-19. Στην υπόθεση RFC Sports, το 209-23, 2 πράκτορες ποδοσφαιριστών άσκησαν αγωγή ενώπιον του Περιφερειακού Δικαστηρίου του Μάινς στη Γερμανία, με σκοπό να επιτύχουν την ακύρωση ορισμένων διατάξεων του κανονισμού της FIFA που διέπουν μεταξύ άλλων την αμοιβή, τις δραστηριότητες και την δεοντολογία των πρακτόρων ποδοσφαιριστών, με τη δικαιολογία ότι παραβιάζουν τα άρθρα 56, 101 και 102 της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς και το άρθρο 6 του Γενικού Κανονισμού για την Προστασία των Δεδομένων. Το Εθνικό Δικαστήριο, διαρωτώμενο για την ερμηνεία που θα έπρεπε να δοθεί στις σχετικές διατάξεις του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπέβαλε σχετικά προδικαστικά ερωτήματα στο Λουξεμβούργο. Καταρχάς, στις προτάσεις μου υποστήριξα ότι η λεγόμενη αθλητική εξαίρεση πρέπει να ερμηνεύεται στενά. Συγκεκριμένα, μόνο οι ειδικοί κανόνες που έχουν θεσπιστεί αποκλειστικά για μη οικονομικούς λόγους και αφορούν πτυχές εγγενώς συνδεδεμένες με την αθλητική δραστηριότητα μπορούν να εξαιρούνται από το πεδίο εφαρμογής του δικαίου της Ένωσης περί ανταγωνισμού και εσωτερικής αγοράς. Κατά την άποψή μου, η λεγόμενη αθλητική εξαίρεση δεν αποτελεί αυτοτελή ή ιδιόρυθμη κατηγορία, αλλά απλή έκφανση 2 ήδη παγιωμένων αρχών του δικαίου της Ένωσης. Αφενός της αρχής σύμφωνα με την οποία οι διατάξεις περί ανταγωνισμού και ελεύθερης κυκλοφορίας εφαρμόζονται κατά κανόνα στις οικονομικές δραστηριότητες και στο εμπόριο εντός της Ένωσης, και αφετέρου της αρχής ότι οι κανόνες που θεσπίζονται από φορείς αυτορύθμισης και επηρεάζουν τις ως άνω οικονομικές δραστηριότητες ή το ενωσιακό εμπόριο μπορούν να εξαιρούνται από το πεδίο εφαρμογής των διατάξεων αυτών όταν ο αντίστοιχος αντίκτυπος τους είναι αμεληταίος, η γνωστή αρχή de minimis. Υπό το πρίσμα αυτό, η αθλητική εξαίρεση καλύπτει συνολικά τους θεμελιώδεις κανόνες του παιχνιδιού, καθώς και ορισμένες οργανωτικές πτυχές οι οποίες στερούνται οικονομικού χαρακτήρα. Στη συνέχεια, προτείνω στο δικαστήριο να κρίνει ότι το δίκαιο της Ένωσης επιτρέπει στις αθλητικές ενώσεις να θεσπίζουν κανόνες που ρυθμίζουν τη δραστηριότητα των οικονομικών φορέων, όπως αθλητικοί πράκτορες εμπροκειμένου,
σε αγορές προηγουμένου ή επομένου σταδίου, στις οποίες δραστηριοποιούνται είτε οι ίδιες είτε τα μέλη τους. Μολονότι ορισμένοι από τους επίμαχους κανόνες, όπως εκείνοι που αφορούν την αμοιβή ή τους όρους αδειοδότησης, είναι καταρχήν ικανοί να παράγουν περιοριστικά αποτελέσματα στις σχετικές αγορές, επηρεάζοντας τον ελεύθερο ανταγωνισμό μεταξύ πρακτόρων ή και ποδοσφαιρικών συλλόγων σε συγκεκριμένους τομείς, καταλήγω κατόπιν λεπτομερούς εξέτασης του κανονισμού της FIFA ότι οι διατάξεις αυτές δεν μπορούν να χαρακτηριστούν ως περιορισμοί ως εκ του αντικειμένου. Ειδικότερα, οι αμοιβές που αφορούν την αμοιβή ποδοσφαιρικών πρακτόρων προβλέπουν την επιβολή ανωτάτων ορίων προμηθειών, χωρίς ωστόσο να θεσπίσουν ένα απόλυτο όριο αμοιβών. Το ύψος της προμήθειας εξαρτάται από το κόστος μεταγραφής του ποδοσφαιριστή ή από τον μισθό του, γεγονός που επιτρέπει τη διατήρηση ενός έστω περιορισμένου βαθμού ανταγωνισμού ως προς τις τιμές. Επομένως, εφόσον το Εθνικό Δικαστήριο κρίνει ότι εν λόγω κανόνες έχουν πραγματικό ή δυνητικό αντίθετο προς τον ανταγωνισμό αποτέλεσμα, θα πρέπει να ελέγξει εάν οι εν λόγω κανόνες μπορούν να δικαιολογηθούν βάσει της νομολογίας Μέγκα Μετίνα. Έτσι, οι εν λόγω περιορισμοί θα μπορούσαν να δικαιολογηθούν εάν αποδειχθεί ότι επιδιώκουν νόμιμους αθλητικούς στόχους και πληρούν τα κριτήρια της αναλογικότητας και της αποτελεσματικότητας. Κατά την άποψή μου, μια εθνική ή διεθνής αθλητική ένωση όπως η FIFA θα πρέπει καταρχήν να θεωρείται ότι έχει την εξουσία να θεσπίσει κανονισμούς που ενδέχεται να επηρεάζουν τις δραστηριότητες των πρακτόρων υπό την προϋπόθεση ότι οι κανονισμοί αυτοί εξυπηρετούν το γενικό συμφέρον. Έτσι, φρονώ για παράδειγμα ότι ο στόχος της πρόληψης της απάτης, της αποτροπής σύγκρουσης συμφερόντων ή της καταχρηστικής εκμετάλλευσης των νέων αθλητών συμβάλλει αναμφισβήτητα στη βελτίωση της συνολικής λειτουργίας του οικοσυστήματος του ποδοσφαίρου με θετικές επιπτώσεις στις σχετικές αγορές προϊόντων ή υπηρεσιών. Στην περίπτωση που το Εθνικό Δικαστήριο καταλήξει στο συμπέρασμα ότι εν λόγω κανόνες δεν μπορούν να δικαιολογηθούν βάσει της νομολογίας Μέγκα Μετίνα, θα πρέπει τότε να προσδιορίσει αν ορισμένοι από τους κανόνες αυτούς ή το σύνολό τους μπορεί να τύχουν κάποιες απαλλαγές οι οποίες προβλέπονται από το άρθρο 101 παράγραφος 3 της ΛΕΠ, εφόσον πληρούν τις 4 σωρευτικές προϋποθέσεις που ορίζονται στο εν λόγω άρθρο. Συναφώς επισημαίνω ότι στην απόφασή του στην υπόθεση Super League το δικαστήριο δεν απαιτεί η σχετική στάθμιση να είναι αμοιβώς ποσοτική, αριθμητική ή λογιστική. Εν τούτης επιβάλλει τη συνεκτίμηση ορισμένων ωφελών τα οποία γενικά ενέχουν στοιχεία οικονομικού χαρακτήρα. Κατά συνέπεια, η επιχείρηση που επικαλείται την εν λόγω εξαίρεση οφείλει να προσδιορίσει με επαρκή ακρίβεια τη φύση των προβαλλόμενων ωφελημάτων και να αποδείξει ότι αυτά είναι πραγματικά σημαντικά και ικανά να συμβάλλουν στη βελτίωση της λειτουργίας της σχετικής αγοράς. Στη συνέχεια εξέτασα τους κανόνες σχετικά με την άδεια πρακτόρευσης ποδοσφαιριστών υπό το πρίσμα του άρθρου 101, καθώς και τους κανόνες σχετικά με την πολλαπλή εκπροσώπηση, οι οποίοι απαγορεύουν στους πράκτορες να προβαίνουν σε τριπλή εκπροσώπηση, δηλαδή να εκπροσωπούν τον παίκτη, το σύλλογο προορισμού και το σύλλογο προέλευσης και σε ορισμένες διπλές εκπροσωπήσεις, παίκτης και σύλλογος προέλευσης ή σύλλογος προέλευσης και σύλλογος προορισμού. Και σε αυτή την περίπτωση εκτιμώ ότι εν λόγω κανόνες δεν έχουν αντίθετο προς τον ανταγωνισμό αντικείμενο και ότι στην περίπτωση που το Εθνικό Δικαστήριο καταλήξει στο ίδιο συμπέρασμα, αλλά διαπιστώσει ότι αυτοί δυνατόν να παράγουν κάποια περιοριστικά αποτελέσματα σε μια σχετική αγορά, θα πρέπει να ελέγξει αν οι κανόνες αυτοί μπορούν να δικαιολογηθούν βάσει της νομολογίας Μέγκα Μετίνα. Ανεξάρτητα από αυτό, οι εν λόγω κανόνες θα μπορούσαν επίσης να αξιολογηθούν βάσει του άρθρου 101 παράγραφος
3. Όσον αφορά τους κανόνες σχετικά με τις προσεγγίσεις, οι οποίες αποσκοπούν να παρεμποδίσουν τους πράκτορες να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους σε αθλητές που έχουν ήδη συνάψει αποκλειστική σύμβαση με άλλο πράκτορα, θεωρώ ότι έχουν αντίθετο προς τον ανταγωνισμό αντικείμενο ως προς το σκοπό και το αποτέλεσμά τους και ότι δεν υπάρχει πιστική αιτιολογία που να δικαιολογεί αυτούς τους κανόνες με βάση την νομολογία Μέκα Μετίνα ή να τους εξαιρούν βάσει του άρθρου 101 τρίτη παράγραφος. Όσον αφορά τη συμβατότητα των εν λόγω κανονισμών με το άρθρο 102, ΣΛΕ, εξετάζοντας διαδοχικά τους κινδύνους που συνδέονται με την καταχρηστική εκμετάλλευση και εκείνους που συνδέονται με τις καταχρηστικές πρακτικές αποκλεισμού, καταλήγω στο συμπέρασμα ότι θεμελιώδες στοιχείο της εκτίμησης που οφείλει να διενεργήσει το Εθνικό Δικαστήριο είναι ο προσδιορισμός του πραγματικού σκοπού των κανόνων αυτών. Περαιτέρω, πρέπει να αξιολογηθεί αν οι κανόνες είναι αναγκαίοι και αναλογικοί προς τον επιδιωκόμενο νόμιμο σκοπό ή αντιθέτως αν τα αντίθετα προς τον ανταγωνισμό αποτελέσματά τους ως υπερκαλύπτονται ή αντισταθμίζονται από τα ωφέλη σε όρους αποτελεσματικότητας στις επηρεαζόμενες αγορές. Στην υπόθεση 428-23 ΡΟΚΟΝ, το οποίο παρεμπιπτόντως αφορούσε πράκτοραν ελληνικής καταγωγής, ο οποίος δραστηριοποιείται στη Γερμανία, το Ανώτατο Ομοσπονδιακό Δικαστήριο υποβάλλει παρόμοια ερωτήματα στο πλαίσιο μιας διαφοράς ομοίου χαρακτήρα, με τη διαφορά ότι οι επίμαχοι κανόνες, οι οποίοι αφορούν επίσης τις δραστηριότητες ποδοσφαιρικών πρακτόρων, δεν προέρχονται άμεσα από τη FIFA, αλλά από τη Γερμανική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Με τα δύο ερωτήματά του, το Εθνικό Δικαστήριο ζητά να διευκρινιστεί η εμβέλεια των αρχών που μορφώθηκαν στο πλαίσιο της νομολογίας Μέκα Μετίνα, καθώς και ο τρόπος εφαρμογής τους σε υπόθεση που αφορά κανονισμό που θεσπίζεται από Αθλητική Ομοσπονδία. Εδώ, αφού εξέθεσα τις θεμελιώδεις αρχές της νομολογίας Μέκα Μετίνα, την προέλευσή της, τη λογική της και το πεδίο εφαρμογής της, διευκρίνησα ότι το γεγονός ότι ένα μέτρο επιδιώκει διπλό σκοπό, ένα σκοπό οικονομικής και ιδιωτικής φύσης και ένα σκοπό γενικής και δημόσιας φύσης, δεν αποκλείει την εφαρμογή της νομολογίας αυτής, υπό την προϋπόθεση ότι ο ιδιωτικός οικονομικός σκοπός δεν θα είναι αυτός καθεαυτόν αντίθετος προς τους κανόνες του ανταγωνισμού. Επιπλέον, φρονώ ότι οι συμφωνίες ή αποφάσεις που περιορίσουν τον ανταγωνισμό ως εκ του αντικειμένου δεν μπορούν να εμπίπτουν στο πεδίο εφαρμογής της εξαίρεσης Μέκα Μετίνα, εφόσον ο οικονομικός του σκοπός ή ένας από τους βασικούς του σκοπούς είναι εγγενώς αντίθετος προς τους κανόνες του ανταγωνισμού, οπότε σε μια τέτοια περίπτωση τα περιοριστικά αποτελέσματα δεν μπορούν να θεωρηθούν ως παρεπόμενα. Όσον αφορά το ερώτημα αν οι κανονισμοί που θεσπίζει μια αθλητική ομοσπονδία και που περιορίζουν την ελευθερία δράσης επιχειρήσεων που δεν συνδέονται με αυτήν μπορούν να δικαιολογηθούν βάσει της νομολογίας Μέκα Μετίνα, έχω υιοθετήσει μια μέση θέση μεταξύ εκείνων που θεωρούν ότι η νομολογία Μέκα Μετίνα μπορεί να εφαρμοστεί σε σχέση με τους κανονισμούς που θεσπίζει μια αθλητική ένωση μόνο εάν αυτοί επιδιώκουν αμιγώς αθλητικούς ή ειδικούς για τον αθλητικό δεσμό στόχους, και εκείνους που θεωρούν ότι η μόνη περίπτωση στην οποία η νομολογία Μέκα Μετίνα δεν θα εφαρμοζόταν είναι εκείνη στην οποία ο επίμαχος κανονισμός της Αθλητικής Ομοσπονδίας επιδιώκει αμιγώς εμπορικούς σκοπούς. Έχω πάρει τη θέση ότι εφόσον η δραστηριότητα του πράκτορα έχει άμεση και σημαντική επίδραση στον δίκαιο χαρακτήρα των αγώνων, καθώς και στην απόδοση και την υγεία των αθλητών, οι κανονισμοί που αφορούν τις δραστηριότητες των πρακτόρων άπτονται της αποστολής της Αθλητικής Ομοσπονδίας και ως εκ τούτου εμπίπτουν στην ομολογία Μέκα Μετίνα.
Σε αυτό το πλαίσιο, ο βαθμός σύνδεσης μεταξύ των κυρίων δραστηριοτήτων της Ομοσπονδίας και των δραστηριοτήτων τρίτων, σε αυτή την περίπτωση των υπηρεσιών των πρακτόρων, έχει καθοριστική σημασία. Συγκεκριμένα, όσο μικρότερη είναι η δυνατότητα των τρίτων να επηρεάζουν τις δραστηριότητες και τις αποφάσεις της Αθλητικής Ομοσπονδίας που έχει θεσπίσει τον κανονισμό, τόσο λιγότερο είναι πιθανό ο κανονισμός να θεωρηθεί αναγκαίος ή αναλογικός για την επίτευξη των επιδιωκόμενων σκοπών. Τελικά κατέληξα στο συμπέρασμα ότι το άρθρο 101 παράγραφος 1 πρέπει να ερμηνευθεί υπό την έννοια ότι η νομολογία Μέγκα Μετίνα εφαρμόζεται στους κανονισμούς μιας αθλητικής ομοσπονδίας που αφορούν τη χρήση υπηρεσιών επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται σε αγορές προηγουμένου ή επομένου σταδίου, εφόσον οι εν λόγω υπηρεσίες δύνανται να ασκήσουν άμεση και σημαντική επιρροή στις βασικές δραστηριότητες της Ένωσης. Με το δεύτερο ερώτημά του, το Ανώτατο Ομοσπονδιακό Δικαστήριο ζητά να διευκρινιστεί αν η νομολογία Μέγκα Μετίνα πρέπει να εφαρμοστεί ως σύνολο ή σε κάθε διάταξη ξεχωριστά, λαμβάνοντας υπόψη τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους, όπως ο βαθμός συνάφειας των κανόνων με τις δραστηριότητες της Ομοσπονδίας. Σχετικά με το ζήτημα αυτό, πρότεινα στο δικαστήριο να απαντήσει ότι η νομολογία Μέγκα Μετίνα πρέπει κατά κανόνα να εφαρμόζεται σε κάθε κανόνα χωριστά, εντός ενός κανονισμού που έχει θεσπιστεί από την Επαγγελματική ή Αθλητική Ομοσπονδία, εκτός εάν λόγω ειδικών περιστάσεων η ορθή εκτίμηση απαιτεί τη συνδυασμένη αξιολόγηση όλων ή ορισμένων κανόνων από κοινού. Και έρχομαι στην τρίτη υπόθεση, 133-24, τον Τέλα, όπου ποδοσφαιρικοί σύλλογοι της πρώτης και δεύτερης κατηγορίας του Πορτογαλικού Πρωταθλήματος συνήψαν συμφωνία υπό την αιγίδα της Πορτογαλικής Επαγγελματικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, όπως κατά τη διάρκεια της πανδημίας του COVID-19, οι σύλλογοι να μην δέχονται με μεταγραφή παίχτες που είχαν καταγγείλει μονομερώς τη σύμβασή τους λόγω προβλημάτων που σχετίζονταν με την πανδημία. Η Πορτογαλική Αρχή Ανταγωνισμού, η ATC, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι αυτή η συμφωνία ήταν αντίθετη με τους κανόνες του ανταγωνισμού, κατά παράβαση του Πορτογαλικού σχετικού νόμου και του άρθρου 101 της Συνθήκης και επέβαλε χρηματικές ποινές στις εμπλεκόμενες επιχειρήσεις, οι οποίες άσκησαν προσφυγή ενώπιον του Δικαστηρίου Ανταγωνισμού, Ρύθμισης και Εποπτείας της Πορτογαλίας, τα οποία απεφάσισε να υποβάλει σχετικά προδικαστικά ερωτήματα στο Λουξεμβούργο. Στις προτάσεις μου απαντώ καταρχάς στο ερώτημα αν η επίμαχη συμφωνία μη αποσπάσεως προσωπικού No-Poach Agreement πρέπει να θεωρηθεί ότι συνιστά περιορισμό ως εκ του αντικειμένου για τους σκοπούς του άρθρου 101 παράγραφος 1 της Συνθήκης. Σημειώνοντας αρχικά ότι μία συμφωνία no-poach μπορεί προφανώς να θεωρηθεί ως μορφή κατανομής πηγής εφοδιασμού στην προκειμένη περίπτωση παροχής εργασίας, η οποία εμπίπτει ρητά στο άρθρο 101 παράγραφος 1 στοιχείο Γ. Συνεπώς, εδώ προκύπτει αναπόφευκτα μη βέλτιστη κατανομή των ανθρώπινων πόρων, απώλεια αποτελεσματικότητας και καινοτομίας, καθώς και χαμηλότερη μισθή για το προσωπικό. Το γεγονός αυτό επηρεάζει αρνητικά τόσο την αγορά εισρώων, δηλαδή την αγορά εργασίας, όσο και την αγορά εκροών, προϊόντα ή υπηρεσίες που προσφέρουν οι συναφείς επιχειρήσεις. Κατά συνέπεια, καταλήγω στο συμπέρασμα ότι η οικονομική λογική των περισσότερων συμφωνιών μη αποσπάσεως προσωπικού είναι αντίθετη προς τον ανταγωνισμό. Όμως, λαμβανομένου υπόψη του ειδικού σκοπού του περιορισμένου πεδίου εφαρμογής της εν λόγω συμφωνίας, καθώς και των εξωτερικών περιστάσεων υπό τις οποίες συνήφθη, ιδίως της πανδημίας, φρονώ ότι η συμφωνία αυτή, υπό τις συγκεκριμένες περιστάσεις της υπόθεσης, δύσκολα θα μπορούσε να θεωρηθεί
ως εν κενός αντίθετη προς τον ανταγωνισμό και ότι θα μπορούσε ακόμη να υποστηριχθεί ότι έχει ευνοϊκό για τον ανταγωνισμό χαρακτήρα. Συνεπώς, σύμφωνα με την άποψή μου, το άρθρο 101 παράγραφος 1 της Συνθήκης πρέπει να ερμηνευτεί από το δικαστήριο υπό την έννοια ότι μια συμφωνία no-coach που συνάφθηκε κατά τη διάρκεια της πανδημίας από επαγγελματικούς συλλόγους με τη συνένεση της Εθνικής Αθλητικής τους Ένωσης δεν πρέπει να θεωρηθεί περιοριστική εξ αντικειμένου εφόσον η πραγματική της λογική συνίσταται στη διαφύλαξη του δίκαιου χαρακτήρα και της ακεραιότητας της αθλητικής διοργάνωσης που επλήγει από την πανδημία. Θα καταλήξω λέγοντας ότι αν και οι προτάσεις μου σε αυτές τις υποθέσεις δεν αφορούν άμεσα το αθλητικό δίκαιο, αφορούν, όπως είδατε, θέματα ανταγωνισμού εσωτερικής αγοράς και προστασίας προσωπικών δεδομένων, εστίασα την ανάλυση μου σε ένα βασικό στοιχείο του αθλητικού δικαίου, δηλαδή την αυτονομία των εθνικών και διεθνών αθλητικών φορέων και τον βαθμό στον οποίο οι κανονισμοί τους πρέπει να είναι σύμφωνοι με το ενωσιακό δίκαιο. Εδώ και δεκαετίες η λεγόμενη αθλητική εξαίρεση δικαιολογεί την κανονιστική αυτονομία στον τομέα του αθλητισμού τόσο σε τεχνικά όσο και σε πειθαρχικά θέματα. Ενώ δεν υπάρχει αμφιβολία ως προς την νομική εγκυρότητα αυτής της αυτονομίας στο πρώτο πεδίο, δηλαδή ως προς τα τεχνικά θέματα, όταν οι αθλητικοί οργανισμοί επιδιώκουν να αυτορυθμιστούν πέραν από τον αγωνιστικό χώρο, μπορούν να ανακύψουν εύλογες αμφιβολίες σχετικά με τη συμβατότητα αυτής της αυτονομίας με τους κανόνες της Ένωσης. Καταλήγοντας, θα έλεγα ότι θα πρέπει να αξίζει να αναλογιστούμε τη σημασία και το εύρος αυτής της αυτονομίας, η οποία δικαιολογείται καταρχάς από την εύλογη επιφυλακτικότητα των κρατικών αρχών να εμπλακούν στη ρύθμιση του αθλητισμού και δεύτερον από το υψηλό επίπεδο εξειδίκευσης που απαιτείται από τους νομικούς και δικαστικούς φορείς στην αθλητική δικαιοσύνη, η οποία διέπεται από αρχές όπως η σκοπιμότητα των αποφάσεων που είναι ξένες προς το κοινό δίκαιο, πόσο μάλλον προς τις ευρωπαϊκές νομικές αξίες και διαδικασίες. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Εμιλίου. Έχουμε 10 λεπτά. Έχουμε ερωτήσεις, τοποθετήσεις από οποιοδήποτε φίλον εδώ που θέλει να τοποθετηθεί, να ρωτήσει κάτι. Όχι. Είναι ενδιαφέροντα τα θέματα τα οποία έχουν αναπτυχθεί. Βεβαίως είναι αρκετή θεωρία, οπότε είναι αναγκαίων κακών αυτών. Θα ήθελα να κάνουμε έτσι λίγη κουβέντα και να προσπαθήσουμε να το συνδέσουμε λίγο με την Κύπρο, τον αθλητισμό, το τι συμβαίνει εδώ. Και να κάνω έτσι μια ερώτηση και να μου πείτε τη γνώμη σας όλοι. Παλαιότερα, δεν θυμάμαι ακριβώς ποτέ, Γιώργο, κάποια σωματεία είχαν εκφράσει την πρόθεση να κάνουν άλλη λίγκα. Δηλαδή, κάποια σωματεία της ΚΟΠ είπαν ότι θα κάνουμε μια ξεχωριστή λίγκα, διότι είχε θέματα τότε με τη διαιτησία και λοιπά. Δηλαδή, και πάω στην υπόθεση Super League. Αυτή η ενέργεια, αν κάποια σωματεία στην Κύπρο, 8 σωματεία από τα τόσα που έχουμε στην ΚΟΠ, θα κάνουμε δική μας διοργάνωση. Και στην ΚΟΠ υπάρχει απαγόρευση μέσα στο καταστατικό για αυτό το πράγμα. Τούτη η απαγόρευση είναι θεμητή, επηρεάζει καταρχάς τούτο που συζητούμε σήμερα. Μας πεις εσύ, Χαρά, να αρχίσουμε μαζί σου. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Αρχικά θεωρώ ότι με βάση και την αποφάση που συζητήσαμε, σημαντικό είναι το κατά πόσο υπάρχουν κάποια αντικειμενικά κριτήρια τα οποία είναι διαφανή και αναλογικά, ως προς το κατά πόσο κάποια σωματεία μπορούν να κάνουν κάποια λίγα. Τώρα, όσον αφορά το νομικό κομμάτι. Όσον αφορά το πρακτικό κομμάτι, διότι όπως γνωρίζουμε ο νόμος ουσιαστικά εφαρμόζεται σε έναν πλαίσιο, που αυτό το πλαίσιο είναι και κοινωνικό, είναι και νομικό. Αν αναλογιστούμε την αντίδραση που θα έχει αυτό το ζήτημα και από την ΚΟΠ, αλλά ίσως και από τη Βουλή, διότι
Όπως συζητούσαμε και χθες με τον Κυριάκο, στην Αγγλία, για παράδειγμα, μετά από την ανακοίνωση της Super League, το Κοινοβούλιο της Αγγλίας συζητούσε κατά πόσο θα περάσει νόμο για να εμποδίσει αυτό το πράγμα, διότι υπήρχε και έναν backlash. Τι να εμποδίσει ακριβώς? Να εμποδίσει τη δημιουργία της, να συμμετέχουν στη Super League οι αγγλικές ομάδες. Άρα να βάλει με απαγόρευση νομοθετική. Ναι, διότι υπήρχε έτσι έναν backlash από τον κόσμο. Επειδή όπως γνωρίζουμε στην Αγγλία είναι πάρα πολύ διάσημο και σημαντικό το ποδόσφαιρο, ότι δεν θέλουν να βγει αυτό το πλαίσιο από αυτό που γνωρίζουν μέχρι σήμερα. Άρα πρέπει να αναλογιστούμε, θεωρώ ότι πέρα από το νομικό κομμάτι, που θεωρώ ότι θα βρίσκει εμπόδια να δημιουργηθεί, από την άλλη, σε ένα κοινωνικό πλαίσιο. Ενδεχομένως να ήταν αποδεχτεί συσσαγωγικά η θέση της ΚΟΠ να το εμποδίσει αυτό, καθότι έτσι έχουμε μάθει, υπάρχουν πάρα πολλά συμφέροντα. Άρα θεωρώ ότι θα ήταν δύσκολο, αν θέλεις, τον balancing exercise αυτού σε πρακτικό επίπεδο. Κυριακό, εσύ ποια γνώμη έχεις? Εμένα η άποψή μου γενικά, όπως είδαμε, γενικά μια από τις προκλήσεις που να δούμε στο αθλητισμό ή μόνο στην Κύπρο, αλλά στο εξωτερικό, το που είπε και η Χαρά προηγουμένως, ότι η Super League θα ξανάρθει πίσω με την ίδια ή διαφορετική μορφή. Μπορεί και σε χώρια πρωταθλήματα να έχουμε τέτοιου είδους αποσχιστικά, ας πούμε, σχήματα. Γι' αυτό που πρέπει οι ομοσπονδίες να είναι έτοιμες, να μπορούν να αντιμετωπίσουν μέσα στα θεμιτά πλαίσια τη δημιουργία οποιοδήποτε οργανώσεων, μέσα στα πλαίσια του ανταγωνισμού. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο ακολουθώντας καλούς κανόνες πρακτικής, όπως ακολουθούνται π.χ. στη Γερμανία. Τι γίνεται? Η Γερμανία, ας πούμε, με την Bundesliga υπάρχει θεσμοθετημένος διάλογος μεταξύ της Ομοσπονδίας της Γερμανικής με την αρχή του ανταγωνισμού της Γερμανίας. Συγκεκριμένα μετά η European Super League συνεδριάσα για να συζητήσουν, έκαναν assessment κατά πόσον ο κανόνας 50% συν 1 που ισχύει στη Γερμανία, που προνοεί βασικά ότι το 50% συν 1 πρέπει να είναι στα χέρια του κόσμου, είτε μέσω λέσχης μελών ή οτιδήποτε άλλο. Καθεστώς των ομάδων, έτσι. Ναι, με κάποιες εξαιρέσεις που υπάρχει, αν είσαι χορηγός πάνω από 20 χρόνια σε μια ομάδα, δικαιούσουν να λάβεις τις μετοχές για τη Wolfsburg με τη Volkswagen, που είναι ταυτόσιμες έννοιες βασικά, την Bayer Leverkusen και τη Hoffenheim. Αλλά ακόμα συνεδριάσα να κάνουμε ένα assessment κατά πόσο μπορεί αυτός ο κανόνας να επηρεάζει τον ανταγωνισμό. Έγιναν κάποιες συστάσεις που είναι αρμόδια αρχή ανταγωνισμού. Και όντως επανήλθε η Ομοσπονδία και έκαμε κάποιες αλλαγές. Ήρεν τις εξαιρέσεις βασικά. Είπαν ότι ως θέση αρχής ο κανόνας δεν παραβιάζει, αλλά πρέπει να έρθουν κάποιες εξαιρέσεις. Βασικά που ήθελα να καταδείξω ότι έκαναν assessment πριν καν να προκύψει το πρόβλημα. Δεν είμαι σίγουρος στη δική μας την Ομοσπονδία γενικά ότι είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν οτιδήποτε να έρθει. Και είχα συνεργασία στενή με την Επιτροπή Ανταγωνισμού τη Γερμανική, έτσι. Ναι, τι είναι θεσμοθετημένο αυτή η συνεργασία. Ναι. Αν μας πήγε μετά η πρόεδρος της ΕΠΑ, αν η ΚΟΠ άκουσε περί ανταγωνισμού και αν είχαν καμιά συνεργασία. Κύριε Γεννηγέ, εσείς τι νομίζετε για αυτό το θέμα? Δεν θα πω ότι γνωρίζω. Διότι ξέρω αν παρακολουθήσετε τότε την προσπάθεια, αν κάποια σωματεία είχαν βρεθεί, είπα θα κάνουμε δική μας λίγκα κλπ. Και η ΚΟΠ βγήκε και είπε δεν μπορείτε να κάνετε έτσι πράγμα, θα σας διαγράψω. Οπότε και αυτό που δεν η Χαρά πρέπει να υπάρχουν κριτήρια. Ποιος πρέπει να βάλει τα κριτήρια, η ΚΟΠ, στο καταστατικό της, πώς πρέπει να γίνει? Καταρχάς να πω ότι η απόφαση στη Super League έχει ανοίξει έναν παράθυρο προς αυτήν την κατεύθυνση, δηλαδή το να επιτρέψει κάποια σωματεία να δημιουργήσουν κάποια ξεχωριστή διοργάνωση. Οι περιορισμοί οι οποίοι επιβάλλονται από τις εθνικές ενώσεις πρέπει να πληρούν τα κριτήρια στα οποία αναφέρθηκε η κυρία Παλεκετρίτη, ούτως ώστε να αιτιολογούνται οι περιορισμοί. Τώρα, εμπροκειμένου το τι είναι νομικά εφικτό και τι μπορεί να συμβεί στην πραγματικότητα είναι κάτι τελείως διαφορετικό, διότι θα πρέπει να συνυπολογιστούν και κάποιοι άλλοι παράγοντες. Παραδείγματος χάρη, εάν οι 8 πιο δημοφιλείς ομάδες αποφάσιζαν να προχωρήσουν σε αυτό το βήμα, εμπλέκονται και θέματα τηλεοπτικών δικαιωμάτων που εκεί είναι όλα τα χρήματα, merchandising εμπορευμάτων και ούτε καθεξής. Οπότε είναι ένα θέμα το οποίο δεν αγγίζει μόνο το δίκαιο του ανταγωνισμού, έχει πολλαπλές προεκτάσεις. Ναι. Σημασία όμως έχει για σκοπούς αυτής της συζήτησης ότι η απαγόρευση που έχει η ΚΟΠ, η απόλυτη,
θα εξεταστεί υπό το πρίσμα του δικαίου του ανταγωνισμού, έτσι, Γιώργο? Ασφαλώς, ναι, και με βάση τα κριτήρια τα οποία ανέφερε η συνάδελφος. Γιώργο, το σχόλιο σου πάνω σε αυτό το θέμα, και αν θέλεις να μας πεις και για τα τηλεοπτικά που ανέφερες ακροθυγώς πριν, αν μπορείς να μας πεις την ιστορία, αλλά συνοπτικά όμως. Τι ήταν το θέμα τότε? Να πω το εξής, ότι πολύ γρήγορα. Να πω το εξής, ότι νομίζω και η Πρόεδρος αλλά και ο κύριος Υπουργός προηγουμένως είπαν ότι πρέπει να χτιστεί μια κουλτούρα. Τούτη κουλτούρα λείπει. Δεν υπάρχει. Στην Κύπρο δεν υπάρχει τούτη κουλτούρα, είναι ολοφάνερο και εξού και δεν οδηγούνται οι υποθέσεις οι οποίες έχουν σχέση με τον ανταγωνισμό. Οι μικρές περιστάσεις ή περιπτώσεις τις οποίες αναφέρθηκα προηγουμένως, που αφορούσαν το κομμάτι των τηλεοπτικών, ήταν τότε για τα μικρά στιγμιότυπα τα οποία σήμερα οι τηλεοπτικοί σταθμοί δείχνουν, τα τρίλεπτα, για τα οποία δεν επιτρέπεται εξαιτίας της αποκλειστικότητας που υπήρχε να μεταδίδονται. Τούτο το πράγμα ελήθηκε με έναν διαφορετικό τρόπο, φυσικά με τυπική αποτυχία της προσφυγής, αλλά άλλαξε το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι εδώ εσωτερικά πρέπει να αποκτήσουμε την κουλτούρα, πρέπει από μόνοι μας να αυτορυθμίζουμε το ζήτημα και να μην περιοριζόμαστε στην εξωγενή, αν θέλεις, στον εξωγενή επηρεασμό που συνήθως συμβαίνει οριζόντια, κάθετα σε όλους τους τομείς. Μάλιστα. Μείναν 3 λεπτάκια. Έχει κανένα να ρωτήσει κάτι, παρέμβαση? Όχι. Θα κλείσω με μια ερώτηση, να κάνουμε ακόμα έναν κύκλο στα γρήγορα, συνάδελφοι. Το ζήτημα, κυρία Εμιλίου, με τις φορολογικές οφειλές των σωματείων. Στην Κύπρο έχουμε ένα θέμα, τα σωματεία μας χρωστούν πάρα πολλά λεφτά στο κράτος, λόγω εισφορών στις κοινωνικές ασφαλίσεις, φόρους, ΦΠΑ που δεν τα επληρώναν. Και το κράτος διαχρονικά προσπαθεί, δίδει χρόνο, κάνει διακανονισμούς κλπ. Αυτό το πράγμα, εκ πρώτης όψεως, είναι συμβατό με το δίκαιο του ανταγωνισμού, παραβιάζει αρχές του ανταγωνισμού, τίθεται θέμα κρατικής ενίσχυσης, θα μας τα πει βέβαια και εύφορος μετά. Αλλά επειδή είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που έρχεται συχνά, να μου πείτε όλη τη γνώμη σας, έτσι στην όψη του πράγματος, όταν ακούει κάποιος δικηγόρος που είναι εξοικειωμένος ή ειδικός στο δίκαιο του ανταγωνισμού, ακούει ότι το κράτος συμφωνεί, παρατείνει οφειλές κλπ. Πώς το αντιμετωπίζουν? Το είναι ίδιο του ελληνισμού, θα έλεγα, αφορά κυρίως σωματεία στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Κατά τη δική μου άποψη, είναι όλες οι διευκολύνσεις που παρέχει το κράτος προσκρούν σαφώς τους κανόνες περί κρατικών ενισχύσεων και είναι παράνομη και καταχρηστική. Δυστυχώς, λόγω του πολιτικού κόστους, το οποίο θα προέκυπτε του γεγονότος ότι το ποδόσφαιρο είναι πάρα πολύ δημοφιλές άθλημα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, απλώς οι κυβερνήσεις και οι αρμόδιες αρχές αποστρέφουν την κεφαλή. Γιώργο. Σαφώς υπάρχει μια δυσμένεια στην αντιμετώπιση και τούτο προκύπτει από το γεγονός ότι ενώ επιβάλλονται κάποιοι κανόνες, κάποιοι συμμορφώνονται, κάποιοι άλλοι παρεκκλίνουν. Άρα, εκεί που υπάρχει το παράδειγμα που έχεις θέσει, δημιουργείται μια ευνοϊκή μεταχείριση έναντι άλλων. Κατά συνέπεια, βεβαίως επηρεάζεται ο ανταγωνισμός, νοθεύεται, θα έλεγα, ο πυρήνας του ανταγωνισμού. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, όπως είπε και ο κύριος Εμίλιο, λαμβάνονται υπόψη σε άλλες περιστάσεις. Και παίρνω και την πάσα για να πάω και στο γήπεδο της Λεμεσού, το οποίο και εκεί ξεκίνησε μια τεράστια συζήτηση τότε που ξεκίνησε και η παρέμβαση των θεσμικών φορέων στην Κύπρο ήταν εκείνη που έλυσαν και το πρόβλημα με έναν, θα έλεγα, εντός των πλαισίων τρόπο. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας ακριβώς το γεγονός ότι το ιδιοκτησιακό καθεστώς ήταν κρατικό, ήταν του ΚΟΑ, χρησιμοποιώντας ακριβώς την χρήση από πλευράς πέραν του ενός σωματείων του σταδίου, το θέμα της χορήγησης και του ονόματος έπαιξε τον δικό του ρόλο. Φυσικά είναι εδώ οι αρμόδιοι για να τοποθετηθούν. Είμαι σίγουρος. Αλλά η παρουσία της εφόρου ήταν, θα πω, εντός εισαγωγικών, σωτήρη. Μάλιστα. Λοιπόν, Χαρά, εσύ τι νομίζεις? Εγώ συμφωνώ. Θα τολμήσω να πω ότι σαφώς και δίνεται ένα πλέον έκτημα
μέσω της συμπεριφοράς του κράτους σε ορισμένα σωματεία, το οποίο πλεονέκτημα χρησιμοποιείται για αγωνιστικούς σκοπούς, καθότι αυτά τα χρήματα ουσιαστικά διοχετεύονται στην ομάδα και κατ' επέκταση στο ποδόσφαιρο αυτής. Και υπάρχει και ένα πλαίσιο ευρωπαϊκό όσον αφορά τις κρατικές ενισχύσεις. Δεν θα επεκταθώ στις υποθέσεις που αφορούν την Μπαρσελόνα και τη Ρεάλ, όπου κρίθηκε ότι η παροχή εύνοιας όσον αφορά τη φορολογία αποτελούσε κρατική ενίσχυση. Και πραγματικά θα έχει ενδιαφέρον, εάν και εφόσον προκύψει και αυτό το ζήτημα στην Κύπρο, να δούμε πώς θα αντιμετωπιστεί. Κυρία Κομμένου, μας και εσύ τη γνώμη σου και συζητώντας προηγουμένως... Επίσης, να συμφωνήσω με τους συναδέλφους για το θέμα των κανονισμών και την τήρηση αυτών. Βασικά, είναι το διάσημο quote του Κρόιφ που είπε ότι το ποδόσφαιρο είναι πολύ απλό, το να παίζεις απλό ποδόσφαιρο είναι πολύ δύσκολο. Εν προκειμένου, η νομοθεσία είναι απλή, είναι εκεί, η εφαρμογή αυτής είναι το δύσκολο. Και από ό,τι φαίνεται, πέραν της ευθύνης του κράτους, γενικά σαν κράτος διαχρονικά, να επιβάλλει τους κανόνες που είναι για όλον τον κόσμο, υπάρχει και θέμα εποπτείας της ΚΟΠ κατά πόσον μπορεί να επιβάλλει ίδια στα μέλη της να είναι στις υποχρεώσεις τους σωστοί, που στιγμή που συνδυάζονται και είναι μαζί με τα κριτήρια της UEFA. Φέρει ευθύνη και η Ομοσπονδία, γιατί αύριο δεν πέρασουν τα κριτήρια, ποιος τους ελέγχει αυτά. Άρα υπάρχει και θέμα εποπτείας πιο πολύ, όχι εφαρμογής. Μάλιστα, εγώ σας ευχαριστώ και τους τέσσερις θερμά. Ευχαριστώ και εσάς που μας έχετε παρακολουθήσει με υπομονή. Να σας πω ότι έχει καφέ έξω τώρα να κάνουμε ένα διάλειμμα, να σερβιριστείτε και σε πόση ώρα επανερχόμαστε, Παναγιώτη? Σε 15 λεπτά πίσω στην αίθουσα.